Πάντως μία νηστεία την έκανα, να πω την αλήθεια. Τι εννοείς? Έχω να πάω ληστεία. Από... Όχι ληστεία. Ναι. Νηστεία. Εγώ νόμιζα, επειδή ακούγεται ο Ιντέγε, ότι έκανες ληστεία για να τον πάρετε. Όχι, ρε, εσύ. Όχι. Θα πούμε και γι' αυτό. Έδωσε καλή ασύστα, αλλά αργότερα. Νηστεία, είπα. Ναι. Από χθες το μεσημέρι έχω να φάω. Γιατί? Να πω την αλήθεια, έτσι σε λίγο θα πάμε για το στοίχημα. Δεν έχω φάει. Αν ακούει ο Θουβού, έχει υδρώσει ολόκληρο. Ναι. Ναι. Ήρθε η ώρα του στοιχήματος της... Στοιχήματα είναι ξεπληρώνω. Ναι, σωστά, έτσι σωστά. Τώρα που το σκέφτομαι βασικά, καλά, εκτός ότι έκλεψα από εκκλησία, έβαλα 4 στοιχήματα, τα 3 τα κέρδισα. Μόνο από τον Γιώργο έχασα το. Μόνο από τον Γιώργο έχασα το μπουκάλι, έβαλα με τον αυτό που λέει, έβαλα, παιδιά, αν θα βγει ο Άρης Ευρώπη ή αν θα πέσει. Και αν φυσικά δεν γινόταν τίποτα από τα δύο, λάδι, σε όποια θέση ήτανε. Λάδι από την εκκλησία πήρες. Ναι. Με το Ραπτόπουλο. Λάδι πήρα από την εκκλησία και μετά πήρα μέλη από την εκκλησία, από τον Παναρέτου. Τον Παναρέτου, ρε. Που έβαλε ομάδα που σώθηκε, που σώθηκε στο 90. Ναι. Πάντως είστε λίγο αβανταδόροι στα στοιχήματα. Δεν δηλαδή... βάζετε εύκολα στοιχήματα άμα δεν είστε ψιλοσίγουροι. Καλά. Το άλλο το στοίχημα ήταν αν θα βάλει γκολ ο Άρης στην Τούμπα. Ναι. Το κέρδισε. Το κέρδισε, αλλά το πιο πιθανό ήταν να μην βάλει. Κέρδισε αβαβάβλε, βέβαια. Ναι, λεπτό. Αν υπήρχε βάρδια το κέρδισε. Ένα λεπτό. Πόσα γκολ δέχτηκε ο Πάοκ στην Τούμπα? Δηλαδή τα έστω. Σύνολο 14, στην Τούμπα να δέχτηκε 5. Τα 7, τα 6. Όχι, 5. Τόσο. 5. Γύρω στα 6. 5, 6 σίγουρα. 7 yeah. αποκλείεται. Λέω εγώ. Λιγότερα θα δέχτηκε στην έδρα του. Άρα το ποσοστό να μην κερδίσω ήταν μεγαλύτερο από το να κερδίσω. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Δεν έβαλα κάτι που είχα περισσότερο ποσοστό να κερδίσω. Ο φίλος ο Μπουγάτσας όμως που με έβαλε με εμένα. Ναι. 7η αγωνιστική Άρης ΠΑΟΚ. Όχι. 7η αγωνιστική Άρης ΠΑΟΚ. Καλά έκανε, ναι. Στα ίσια βάλατε. Στα ίσια βάλαμε. Ούτε το, μπορούσε στα να κάτσει. Αλλά ήταν αβάντα επειδή έπαιζε την έδρα του, ρε φίλε. Ναι. Σωστό αυτό. Είχε ασχέτως δυναμικότητας, είχε 51-49 με βάση αυτό το πράγμα. Ότι ήταν ένα ντέρμπι και ήταν στην έδρα του ενός. Δεν ήταν τότε 51-49. Πόσο ήταν? Έτσι όπως το λέγατε. Πόσο λέγατε? Γιατί άμα πάρεις τα πόσα. Άσε τώρα μαζί μου μιλάω. Ναι, μαζί σου μιλάω, ρε φίλε. Ναι. Δεν θυμάσαι τι έλεγες. Όχι, έλεγα πιστεύω στην ομάδα μου, αλλά είναι τριπλή, έλεγα. Στην ομάδα μου πιστεύω. Ναι, τι ήθελα να σου πω, αλήξει διπλό. Όχι, ρε φίλε. Στην ομάδα μου πιστεύω, λέω. 49 δεν το δίνει εύκολο, άσο. Άσο θα. Λέω, πιστεύω στην ομάδα μου. Είναι τριπλή. Όπως μπορεί να κάτσει άσο, μπορεί να κάτσει και χ και διπλό. Και το μάτς με δικαίωσε. Πάντων, έτσι ήταν. Δικαίωσε, άλλη μια δικαίωση δική μου. Ποια δικαίωση δική σου, ρε. Και αρσενική δικαίωση. Α, αυτό πληρώνω. Διπλό, ρε φίλε, με στο Χαριλάου. Έπαιξε τον αγώνα τη χρονιά σου. Ανέβαζε όμω το δεύτερο γιο που έδινε και το χ, γιατί το έδινε το χ, ναι, έτσι. Ναι. Αλλά ο άλλο δεν έβαλε. Εγώ το έβαλα. Ο άλλο και το χ. Δεν έβαλε. Πού να βάλει? Δεν έβαλε. Σε λέει, δεν έβαλε. Σου λέει τώρα που. Έλεγε, του δίνω και το χ. Σου λέει βρώμα, ναι, δώσαμε κανένα κατουστάρικο στο βαμβάκι. Εγώ έβαλα, κέρδισα έναν από τη δουλειά μου. Σωστός. Ένα απλό, ένα καφεδάκι, όχι τίποτα. Μαζί δεν βάλαμε κανένα, βάλουμε φέτο. Θα βάλουμε. Τώρα. Και στο μπάσκετ να βάλουμε, που είμαστε και δύο για το Φούντογλου, θα βάλουμε και στο μπάσκετ. Κάτσε να δούμε τώρα τι θα γίνει, γιατί κάτι γίνεται, κάτι κινείται. Τι γίνεται σε εσάς? Υπήρξε συνάντηση σήμερα, θα τα πούμε. Ωραία, θα τα πούμε. Έχουμε πολλά να πούμε, γιατί παίκτες έρχονται στον ΠΑΟΚ, παίκτες έρχονται στον Άρη, παίκτες έρχονται στο Ολυμπιακό, στην ΑΕΚ. Γίνεται πραγματικά ένα μεταγραφικό παζάρι, ένα ντεμαράζ. Εντάξει, είναι και αρχή τώρα. Στο οποίο πρέπει να ενημερώνουμε τον κόσμο. Ο άλλος τι έχει πάθει, ρε παιδιά? Έχει δεύτερη μέρα, καμπεώνε με φωνάζει ο άλλος. Έχει δηλαδή πραγματικά. Για τον κύριο Ματζιούκη, λέω εδώ, συνεπικουρούμενος από τον ηχολήπτη μας, τον Γιάννη Τζάτση, τον βάφησα τον άνθρωπο. Λοιπόν, οι δύο οι Λιβερπουλάκηδες πανηγυρίζουν ακόμη. Δεύτερο, καμπεώνε, καμπεώνε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Θα μας πει πότε τραγούδισε το καμπεώνε, καμπεώνε. Για την Αγγλία. Για την Αγγλία. Το 99, πότε το είχε πάρει? Το 90. Πότε? Το 90. Το 90 το πήρε. Ναι. Ξέρεις πότε, πόσο ήταν το 90 ο Ματζιούκη? Ο Ματζιούκη BMX έκανε, σα το χώρι. Πέμπτη δημοτικού πήγαινε. Ναι. Πέμπτη δημοτικού. Τότε μας δέναμε τη βίτσα στο χέρι. Ναι, ναι. Χάρακα, χάρακα. Με το χάρακα. Και βίτσα και χάρακα. Και καλά με το ένα πόδι όρθιο στη γωνία. Βίτσα, τι θυμεί, βίτσα. Βίτσα. Άμα πεις τώρα βίτσα και βάλεις. Είχα Πελιάδη στη Νεάπολη. Πήγαινα στο τρίτο δημοτικό σχολείο αναγεννήσεως. Στην, Πελιάδη, τι είναι αυτό, κάτι διευθυντή. Στη Ζάκα. Κάτσε, θα ξέχασα κιόλα. Ζάκα με μαδί του. Ναι. Τρίτο δημοτικό σχολείο αναγεννήσεως. Ωραία, φίλε, τώρα με έκανες. 76, 77, 78 δημοτικό ξεκινήσαμε τότε. Είχαμε τον. Δεν θυμάμαι το μικρό του. Πελιάδη το λέγανε. Ένας γεμάτος, έτσι αυστηρός. Διευθυντή εννοείς στο σχολείο. Ναι, διευθυντή και δάσκαλο. Ναι, έτσι ήταν. Με μια τότε, μουστάκα, έτσι, ξέρω εγώ, που πλακωνόταν στο κονιάκ. Πολύ κονιάκ. Με έστελνε στο διάλειμμα.
Έλα εδώ, Γιατρόπουλος, έλα εδώ. Καρπαζά, φεύγαν τα γυαλιά. Φύγε στο Μποντόση, πώς το λέγανε, και στην, στον Αγιώργη, κατεβαίνοντας στον Αγιώργη. Τι. Από την Αγίου Γεωργίου, που είναι το Ταντούρ τώρα. Κατεβαίνει στην Αγίου Γεωργίου για να βγει Λακαδά. Στην πρώτη γωνία είχε ένα μπακάλικο. Τότε δεν είχε σούπερ μάρκετ. Δεν υπήρχαν σούπερ μάρκετ. Δεν υπήρχαν, είχαμε τα μπακάλικα. Μπακάλικα έκανε, όντως. Μπακάλικα υπήρχαν. Είχαμε τα μπακάλικα. Τα κάθε, πώς βλέπετε το Ζήκο. Έτσι. Τέτοιο μπακάλικο. Εντάξει, όχι, τέτσι λίγο καλύτερα. Είναι πιο εξελιγμένα, αλλά. Λίγο καλύτερα. Ναι, είχε και σαν το Ζήκο. Μπακάλικα. Ναι, είχε, εντάξει. Το 70-80. Έτσι. Και ο Ζήκο είναι δεκαετία 60, νομίζω. Εντάξει, ρε φίλε. Λίγο καλύτερα, μια σκάλα καλύτερα. Ναι. Πάντω σούπερ μάρκετ δεν είχε. Όχι, ρε, τι σούπερ μάρκετ. Και με στέλνει να πα στο Μποντόση, νομίζω το λέγανε. Ναι, τι να φέρει. Αγίου Γεωργίου με τη Δημοτήχου. Τι να φέρει, μεταξά. Κονιάκ. Μεταξά. Κονιάκ, μπουκάλα, μεταξύ μα, μεταξά. Και το τυλίγαμε σε εφημερίδα. Να μην φανεί. Το έβαζε ο Μπακάλι σε εφημερίδα. Ναι. Λέω για τον κύριο Πελιάδη, να μην έχει φύγει ο άνθρωπο. Ναι, να είναι καλά, όπου έχει πολλά χρόνια που πρέπει να έχει φύγει. Να είναι καλά. Αν έχει βάζαμε φύγει. Τώρα quiz, τι ναι. σημαίνει η λέξη βίτσα. Ναι, αλλά σε... να καταλήξω. Γι' αυτό το θυμάμαι. Είχε μια φίλε. Κοντό παντελονάκι τότε και ποδιάφορο. Ναι, ποδιά, γιακαδάκι, άσπρο. Ναι. Και κοντό παντελονάκι με πέδιλο. Με πέδιλο δερμάτινο, έτσι. Επειδή... Με το χι. Φίλε, πόσες φορές γύρισα σπίτι με τα μπούτια, ναι. με τα μπούτια κόκκινα και μαλανιασμένα. Βυτσιές, κλάτ. Αν βάζαμε τώρα μέχρι 30 χρονών, όχι 30, 25 χρονών, ναι. τι σημαίνει βίτσα. Δεν νομίζω να το πετύχαινε κανείς έτσι. Βίτσα. Βίτσα, ναι. ναι. Η αλήθεια είναι ότι. Δεν το ξέρει. Συνειδητοποιώ ότι είχα πολύ καιρό να την πω. Πολλά χρόνια να την πω. Βέβαια. Τι χρόνια, δεκαετίες. Βίτσα και Χάρακα. Μετά ο Χάρακας. Ο Χάρακας. Εντάξει, εγώ είμαι και 1,5 χρόνο μεγαλύτερό σου. Εγώ Τετάρτη Δημοτικού, Πέμπτη Δημοτικού τελείωσαν οι ποδιές για μας. Πολύ διαφορετικά χρόνια τότε. Ήταν, και Σάββατο σχολείο τότε. Και Σάββατο. Και σχολείο, σάββατο. Μπράβο, μπράβο. Μην ξεχνούνται οι παλιοί. Και Σάββατο σχολείο είχαμε. Είχαμε και έναν μπάτσι. Μπάτσι λεγόταν. Τι μπάτσι. Μπάτσι. Δημήτρη Μπάτσι, νομίζω ένα ψηλό έτσι επιβλητικό κύριο. Παοξίστα ήταν. Μπορεί. Έμενε εκεί Νεάπολη στη Μαδί του πριν την Αγίου Γεωργίου. Αν θυμάμαι καλά, είχε και φούρνο. Είχε και φούρνο μπάτσι. Πάμε από ρε φίλε, πηγαίναμε με τα ποδάρια καμιά 700-800 μέτρα από το σπίτι μα. Ζεστό κολούρι με το σουσάμι πρωί-πρωί. Άχνιζε, ρε φίλε, άχνιζε, σου λέω. Και μα έβαζε. Αυτά και τι άλλο. Θυμίσω ότι είχαν τα. Συγγνώμη, συγγνώμη. Τα, οι καντίνες, όχι οι καντίνες, πώς λεγόταν, τα κυλικεία, τα, τι είχαν που τρώγαμε μικρή πολύ. Ντόνατ. Όχι. Σταφιδόψο. Όχι, όχι. Ψεύτικο παγωτό. Ψεύτικο παγωτό, ναι. Ψεύτικο παγωτό. Το χωνάκι με το άσπρο και το ροζ. Ναι. Ναι. Πω. Κατάλαβες. Μωρί. Και μας έπιανε αυτός ο Μπάτσης, κοίτα πώς πάμε από τη μία κουβέντα. Μάρι Μανίλο. Μας έπιανε από τη φαβορίτα από εδώ. Ναι. Και μας σήκωνε πάνω, ζωνίτε, φίλε. Ένα πόνο. Και μέχρι να του μείνει τρέχα. Τώρα αν κάνει κάποιο δάσκαλο, δεν μιλάω για διευθυντή, ναι. δεν υπάρχει περίπτωση. Τέτοιο πράγμα, πιστεύω την άλλη μέρα θα είναι. Το μικρότερο που θα έχει θα επιπτώσει σε ΕΔΕ και τέτοια πράγματα. Έτσι. Ας την ΕΔΕ. Η μεγάλη μου η κόρη τώρα είναι 22 η Αθηνά, να είναι γερό το παιδί. Είναι για δημοτικό σου λέω. Για δημοτικό. Άκου, σου πω. Σουηδία σπουδάζει. Ναι. Πήγε δημοτικό στον Εύωσμο, εκεί έμενα. Mm. Την πρώτη φορά που παντρεύτηκα. Έμενα εκεί. Και το βλέπω μια μέρα έρχεται κλαμμένη αυτή, ξέρω εγώ, Τετάρτη. Τι έγινε, ναι, ναι ρωτάς. Ναι, τι, πώς και τι, με χτύπησε ο δάσκαλος. Τι, ναι, με έδωσε λέει δύο μπάτσες, βλέπω από εδώ κάτι κοκκινίλες, κάτι αυτό. Α, ναι, ναι. Ποιος είναι ο δάσκαλος, ο Τάδε. Για πάμε λίγο εκεί. Ο Ξονεύος Μαριανός άτα. Πάω λίγο, μαθαίνω να πούμε ποιος και τι και πάω και βλέπω ένα βόδι. Τι βόδι, τέρας. 100 κιλά. Ένα ναι. μοσχάρι, μια μεζονέτα, πραγματικά. Με πόδια. Ναι, ρε φίλε, ειλικρινά σου μιλάω. Με μουσια, ένα γλιτζιάρη, βρωμιάρη, να βρωμούσαν τα μουσια του. με μαύρα δόντια, να πούμε και. μαύρα δόντια, πραγματικά. Η γλίτσα από τα δόντια που πρέπει τα δόντια τον έχει πριν καμιά 25 χρόνια, από τον πόλεμο του Ιράκ. Εντάξει. Ναι. Και το λέω εσύ, λέω, χτύπησε λέω, το παιδί. Μου λέει, ναι, λέω, γιατί λέει, ήταν άτακτη. Λέει. Αυταδίασε. Ναι, και ναι, και την είπα, λέει, να κάτσει καλά και δεν έκατσε καλά. Ωραία. Εντάξει. Έτσι όπως ήταν. Χλάτς! Μια μες στα μούτρα. Χαστούκα. Ναι. Τι κάνεις. Λέω, για μένα λέω, είσαι άτακτος. Αν δεν κάνεις καλά, θα φας και από την άλλη τολομία. Τώρα θα δεις θα σε κάνω, θα φωνάξω στην αστυνομία. Μία από δύο, την άλλη, καπάκι. Φώναξε την αστυνομία, κάνε με μήνυση να πάμε μέσα και να μας βάλουν στο ίδιο κελί. Το λέω θα κερατά. Και ξύλο. Κέρατο, κερατά, λέω που σήκωσε χέρι στο παιδί. Κοπρόσκυλο το λέω. King Kong. Μου γύρισε το μάτι, αδερφέ, ειλικρινά σου μιλάω. Γιατί πραγματικά είσαι δάσκαλος, ζω, να συνετίσεις το παιδί και να το μάθεις σωστό.
Όχι να το μάθει συστήματα τη δεκαετία 50, 60, 70, τέτοι μπόι, με λένε τέτοι μπόι και σε κουρεύω. Με κατάλαβε. Αυτό το συμβάν θυμάμαι. Από ό,τι πάντως είναι σε ένα φέρνει το άλλο και πώς πάμε πίσω, ναι, στον φίλε, χρόνο. Είναι, ναι, καλά, πάμε. Αυτά τα flashback. Πάμε. Λοιπόν, να διαβάσουμε και τους βασικούς υποστηρικτές και να μπούμε, να μπούμε στα θεματάκια μας με τις μεταγραφές κυρίως. Διότι... Είναι ότι και εγώ έχω να φάω από τις 12 το μεσημέρι. Μια αγανάκτηση την έχω. Θα είμαστε τετράδα, να πούμε, έτσι. Και ο Μπουγάτσας είχε στομαχικές διαταραχές από χθες το βραδάκι. Ήπια εκεί στο σκομπάρα αρκετά και δεν έφαγε και αυτός μόνο ένα κουλούρι με λεπτό πριν Θεσσαλονίκη. Το λέω ούτε ένα λαβάς δεν έφαγε. Πολύ σπορ. Τίποτα. Λοιπόν. Ζυγκόλης. Τριψήφιο θα είναι το νούμερο λογαριασμό, να ξέρει. Κανόνισε. Μην πάθει φέρε και θέρα, μην πάθει τίποτα άλλο και θέρα να έχει δίπλα. Έτσι. Κανόνισε σήμερα να μα κάνει πρόταση εκεί πέρα για να δει τι να χτυπήσουμε. Έτσι. Καμιά μπριζόλα εκείνη πόσο είχε, 45 ευρώ. 4,60. Τη θυμάμαι. με ψητά λαχανικά, μπριζέλα, σπαλομπριζόλα, μοσχαρίσια. Σπεσιαλέ. Εθέρα, Γιάννη. Και καλοψημένη. Το 14 ήταν η ημερίδα. 60 λεπτά συν στο τραπέζι, όταν κάτσουμε να έχει και εθέρα και να του εξηγήσει γιατί είναι εκεί ο εθέρα. Εντάξει. Πορκίτο ψητοπολείο. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις. Έχει το πορκίτο με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινό κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέργκερς. Κλαμπς μενού με πολλές επιλογές για ενός 4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Καραολί και Δημητρίου 52 η διεύθυνση και delivery στο 2310-520-555. Κατεβάζοντας την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και παραγγέλνοντας παίρνετε έκπτωση 10%. Διαβάζεις εσύ ή θα πάμε μία-μία ή... Πάμε μία-μία. Έτσι. Καλησπέριζουμε άλλο ένα βράδυ το πρατήριο υγρό καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Ισακ Τεκλικίδη. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στη τιμή του απλού καθημερινά. Δώστε λίγο βάση σε αυτό, παιδιά. Ενισχυμένο καύσιμο στη τιμή του απλού καθημερινά. Πού γίνεται αυτό? Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη, στο γεφυράκι των Μετεώρων. Για να μην μπερδευτούμε, γιατί υπάρχουν δύο πρατήρια εκεί. Όπως πάμε από Νεάπολη για Μετέωρα, από το αριστερό μας το χέρι. Δίπλα δηλαδή στο κομμωτήριο Ανανέωση, το οποίο είναι υποστηρικτής εκπομπής και αυτό. Ένα πρατήριο που σας φέρνει πάντα στην ώρα του το πετρέλαιο της παραγγελίας σας. Σας αλλάζουμε τα λάδια με μεγάλη ποικιλία από λιπαντικά αυτοκινήτων και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ. Όλα θα τα βρεις στο πρατήριο εγώ καυσίμου Τεχνικίδη Ισαάκ. Ανδρέα Παπανδρέου, επαναλαμβάνω, 225 στη Νεάπολη, λίγο πριν το γεφυράκι των Μετεώρων. Τηλέφωνο επικοινωνίας και για ό,τι απορίες έχετε, 2310-611-256, η δική σας εξυπηρέτηση είναι η δική μας ευχαρίστηση. Να ευχαριστήσουμε και τη Mazda Αμανατίδης και το εξειδικευμένο συνεργείο της Mazda με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Mazda. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεσης RX. Αν έχεις Mazda αυτοκίνητο, ο άνθρωπός σου είναι ο Γιάννης Αμανατίδης και το συνεργείο του. Ένα όνομα εγγύησης στο σέρβις με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Mazda Αμανατίδης, το Mazda έχει το μάστορά του. Διεύθυνση Παπάφη 205 και τηλέφωνο 2310-924-931. Κομμωτήριο Ανανέωση. Κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. 5 ευρώ, καλά ακούτε παιδιά, δεν λέμε 15, λέμε 5. Ανδρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ. Σας περιμένουμε να εντυπωσιάσετε σε όλες τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με υπηρεσίες. Όπως, εκτός από κούρεμα υπάρχει, πιστολάκι, χτενίσματα, βαφές, ό,τι άλλο φαντάζεστε και χρειάζεστε, μπορείτε να το βρείτε στο κομμωτήριο Ανανέωση από τα πραγματικά χρυσά χέρια της Πόπης και το εξειδικευμένο επιτελείο που υπάρχει μέσα στο κομμωτήριο Ανανέωση. 2310, τηλεφωνείτε 616-999, επαναλαμβάνω, 2310-616-999, να κλείσετε τα ραντεβού σας, να ανανεωθείτε οικονομικά στο κομμωτήριο Ανανέωση. Ανδρέα Παπανδρέου, 225 και αυτό
Νεάπολη, στο γεφυράκι του Μετεωρών, δίπλα στο πρατήριο υγρό καυσίμου του Ισαάκ Τεχλικίδη. Λοιπόν, να δώσουμε πάσα στην χοληπτάρα μας, στο Γιάννη Τοζάτση, να περάσουμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά τα θεματάκια μας. Άρχισαν οι ζέστες, φίλε. Εντάξει, να κάνουμε. Ψιλοάξει να ψιλοϊδρώνω. 33 βαθμούς αυτά η Σαββατοκύριακο, είπε. Υπόψη. Ναι, για μπάνιο είσαι. Άρχισε η ζεστούλα. Και εγώ, εντάξει, μπορώ να πω ότι τα τελευταία 20 χρόνια έχω κάνει και καμιά γύρω στα 18 με 20 μπάνια. Μπάνιο, οπότε... πού να πας, δουλεύουμε. Ναι, εντάξει, θα πας κάτι. Όταν θα έρθουν οι κόρες, κάπου θα πας. Σίγουρα θα πάμε. Ανά το βίντεο με τον αυτό, ναι. Με τον Νεϊμάρ, ε. Εδώ δες. Τρώει ξύλο ο Νεϊμάρ. Στο Παρίσι, ναι. Τρώει ξύλο από την αυτή, ναι. Αυτός είναι ο Νεϊμάρ. Ο Νεϊμάρ είναι, φίλε. Σε ξενοδοχείο στο Παρίσι. Και τον έδερνε. Αυτή λέει με βίασε, λέει, γιατί λέει έγινε επιθετικός. Πήγα, λέει, με τη θέλησή μου. Ναι, με τι θα πας, δηλαδή σε προσκάλεσε στο Παρίσι. Δεν το βλέπω πολύ επιθετικό τον Νεϊμάρ, να πω την αλήθεια. Ναι, η άλλη κοπανά. Όπως όταν παίζει και μπάλα είναι. Η άλλη. Η άλλη κοπανάει, ο άλλος αμήνεται. Τι έκανε, τώρα δεν φαίνεται. Τίποτα δεν έκανε. Αυτή είναι. Ναι, ωραία. Θες δικαιοσύνη, ρε κοπελιά, τι δικαιοσύνη θες δηλαδή. Πήγε, λέει, στο ξενοδοχείο. Ναι. Και κάποια στιγμή, λέει, άρχισε να γίνεται, λέει, βιαίος, λέει, επιθετικός, λέει ο Νέιμαρ. Επιθετικός είναι έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, κατάλαβες, θα τον έπιασε καμιά μούρα τον άλλον, μπορεί να είχε και. Τι να τον πιάσει αυτόν. Ξέρω εγώ, ρε φίλε. Τι να τον πιάσει αυτόν, όπως λες και εσύ τον Βιτάμ. Θα σου πω, το Ζογκλέρ δεν είναι ποδοσφαιριστής αυτός. Θα σου πω κάτι μόλις κάνουμε το break. Δεν μπορώ να το πω αέρα. Άντε, κάνουμε το διάλειμμα. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα σε λίγο και πάλι μαζί με τα θεματάκια μας, όντως. Επιστρέψαμε μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Στο Λίμπερο 107,4 βρισκόμαστε. Ράδιο Μαρμίτα. Πλέον όλες τις ημέρες Δευτέρα ως Παρασκευή 8 έως τις 10. Τάσος Τρέγιας, Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από τα μικρόφωνα. Λοιπόν, ξεκινάμε, Τάσο. Λοιπόν, ναι. Να πούμε λίγο ότι ήρθε ο Ροντρίγκο Σουάρες λίγο μετά τις 5, έφτασε στη Θεσσαλονίκη. Το νέο μεταγραφικό απόκτημα της ομάδας του ΠΑΟΚ, πρώην ποδοσφαιριστής της ΑΒΕΣ, για τον οποίο ακούγονται πάρα πολύ καλά λόγια και από τον πρώην προπονητή και από ένα προπονητή του Πανετολικού, νομίζω είναι, ποιος είναι, δεν θυμάμαι τώρα, εδώ στην Ελλάδα. Είπε απορώ, λέει, πως ήρθε, λέει, στον ΠΑΟΚ ένας τόσο. Ναι. Γιατί απορείς, δε φίλε. Να μπω λίγο κι εγώ, ναι, άμα θέλεις. Παρακαλώ, τι σοβαρά μιλάς. Τι ρωτάς. Καταρχήν, όταν, όχι μόνο στον ΠΑΟΚ, ναι, στον Άρη, ας πούμε, έρχεται ένας Γιουγκοσλάβος. Γιουγκοσλάβος, θα πω. Και ρωτάνε έναν Γιουγκοσλάβο. Είναι καλός ο παίκτης. Είναι δυνατόν να πει κακό σχολιασμό να κάνει αυτόν. Έχεις δίκιο σε αυτό. Εντάξει, τώρα μην τρελαθούμε. Σε αυτό έχεις δίκιο. Όπως λέω, για όλους τους παίκτες, είτε είναι γνωστοί, είτε είναι άγνωστοι, εγώ δεν τον ξέρω τον παίκτη, έτσι. Βέβαια, θέλω να πω εδώ τις κακίες μου. Μαγουλάκια τον βλέπω. Βέβαια, θα μου πεις και ο Μπίσεσβαρ Μαγουλάκιας ήταν, εντάξει. Και Κυλίτσα. Αλλά την παλίτσα την ξέρει ο Μπίσεσβαρ. Στο γήπεδο, ό,τι είναι στο γήπεδο θα φανεί, είτε είναι όνομα, είτε δεν είναι όνομα. Στο γήπεδο φαίνεται η αξία του παίκτη. Βέβαια. Και τα κατποδάρες που έχει εδώ. Ναι, εγώ μαγουλάκια σου είπα, δεν σου είπα μαγουλάκια για τα πόδια. Πού τον είδες, φίλε. Στο Σινέρ 3 το είδα. Βέβαια, άκουσα ένα ωραίο. Παίκτης, φίλε. Μιλάμε για σωματοδομή, κάτσε καλά να μου. Ναι, θηρίο είναι. Τέτοιο, σου λέω. Πορτιέρηση. Ωραία, πορτιέρηση. Το βλέπω πολύ γυμνασμένο. Πορτιέρηση είναι, δεν μπορεί να σου πει. Φίλε, το βλέπω κάτι πρατσάρες, το βλέπω κάτι ποδάρες. Ωραία. Αυτό το βλέπω επειδή θα παίζει εκεί δεξιά. Όλη την τέτοια λέει. Άκουσα Σινέρ 3 σου λέει. Ναι. Ήρθα διαβασμένος. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ σήμερα. Ναι, ναι. Όλη την πλευρά. Αυτός, φίλε, θα φυσάει τον αντίπαλο και θα πέφτει. Ωραία. Άκουσα όμως ένα ωραίο. Βέβαια, εντάξει, κακίες θα λέω. Εγώ δεν θα λέω. Καλίες. Άκουσα ένα ωραίο. Δεν ξέρω, βέβαια. Λέει για 4 χρόνια 6,5 εκατομμύρια. Του τέστην 1,625 το χρόνο. Συγγνώμη που θα το ξαναπώ το ίδιο παράδειγμα. Sorry δηλαδή. Σκέψου, λέει, ο Άρης να είχε τον Ιβά Σαββίδη, λέμε τώρα έτσι, και να ερχόταν ένας παίκτης. Δεν τον ξέρω, εγώ δεν τον ξέρω. Αν ξέρω να το ξέρεις εσύ, δεν νομίζω ούτε εσύ να τον ήξερες. Ένας ΑΒΕΣ και να λέγανε ότι κλείνει, εκτός αν είναι λάθος η πληροφόρηση που είπε ο κύριος Μήνος, να έκλεινε 4 χρόνια 6,5 εκατομμύρια ευρώ. Η συνειρμή που θα γινόταν και να είχαμε, λέει, και τον κύριο Κόντι, ας πούμε, που πολύ το μνημονεύεται, ας πούμε, και να είχαμε και Κόντι, λέει, στην ομάδα, τι θα ακούγαμε. Λοιπόν, καταρχήν. Ναι. Λέω εγώ τώρα, έτσι. Βρε καλά κάνεις και το λες και μου δίνεις μια πάρα πολύ ωραία. Ασίστ έδωσε, έτσι. Μια πάρα πολύ ωραία ασίστ για να συνεχίσω την κουβέντα. Ωραία, έτσι, θα κάνουμε. Ο ΠΑΟΚ. Ναι. Θεωρώ ότι έχει αλλάξει επίπεδο. Έχει ξεφύγει. Οικονομικά έχει αλλάξει. Όχι μόνο. Όταν αλλάζει οικονομικά, αλλάζει και αγωνιστικά. Αγωνιστικά, αγωνιστικά πάνω απ' όλα έχει αλλάξει, διότι είναι πρωταθλητής πλέον Ελλάδος. Ναι, είναι κυπελούχος πλέον Ελλάδος. Oh. Και το επόμενο του βήμα που θέλει να κάνει, ο επόμενος του στόχος είναι να μπει στους ομίλους του Champions League. Με πορδές, αυγά δεν βάφονται, λοιπόν. Σωστό, πρέπει να γίνει
ή οποιαδήποτε συμφωνώ. Σοβαρή δαπάνη, σωστό τοποθέτηση χρημάτων, πώς το λένε, επένδυση, για να, γιατί αν δεν δώσει δεν θα πάρεις. Άλλο λέω εγώ όμως. Σωστό, συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες. Άλλο λέω. Όταν φέρνω έναν παίκτη, λέω, που μου στοιχίζει, εκτός αν είναι λάθος, επαναλαμβάνω αυτό που είπε. Δεν γνωρίζω πώς στοιχίζει. Ναι, όχι, αυτό το είπε ο άνθρωπος, το άκουσα με τα αυτιά μου. Okay. Λέω, όταν φέρνεις έναν παίκτη που στοιχίζει μέσω όρο 1,625, λέω εγώ, υποτίθεται ότι τον ξέρουν και πέντε άνθρωποι, ρε φίλε. Εγώ δεν λέω ότι είναι κακός παίκτης. Δεν τον ξέρει κανένας αυτόν. 1,625. Έτσι λες εσύ. Έτσι λέω εγώ. Δεν τον ξέρεις εσύ. Ναι. Εσύ πού να τον ξέρεις, αφού ασχολούσαι με Β και Γ εθνικές. Εσύ που δεν ασχολείσαι, που ασχολείσαι με το Champions League, τον ήξερες. Ένα χρόνο τώρα. Ωραία, εσύ που δεν ασχολείσαι. Τον ήξερα. Τον ήξερα σωστά. Φυσικά, βέβαια τον ήξερα. Ωραία, εντάξει. Σαν όνομα τον ήξερα. Αλλά δεν άρεσε... τον παρακολουθούσα. Ναι, σου άρεσε και εγώ ήξερα, αλλά ήταν ο επιθετικός που έπαιζε στον Όφη παλιά. Όχι, καμία σχέση. Σου άρεσε ο κανονικός, παίζει στην Μπαρτσελώνα. Ναι. Και έχει παίξει και στην Τούμπα μέσα με τον Άγιαξ. Και δεν είναι Σουάρες, να σου την πω κιόλας. Σουάρες. Εντάξει, Σουάρες. Σουάρες δεν είναι και στην Λάρισα. Σουάρες. Κατάλαβες. Ναι. Γιατί. Να σου πει τι είναι αυτά που λες, ρε βλάχο. Να σου πω και άλλο για τη Λάρισα. Γιατί βρίσκουν τις πόρτες τους κατουρημένες. Δεν ξέρω γιατί τις βρίσκουν κατουρημένες. Πού πάει το μυαλό σου που δεν είναι. Πάει ο άλλος το πρωί, κάνει έτσι. Πάει την πόρτα, φωνάζω μέσα. Ουρίστε, ουρίστε! Και κατούρισε ο άλλο, βλάκα. Τι είναι αυτά που λε. Θα τα πάμε καμιά μήνυση από κάλα, ρε. Να σου πω και ένα τελευταίο. Πε, είναι πολύ ωραία αυτά, πολύ πετυχημένα. Είναι ένα τσομπάνο. Ένα τσομπάνο στη Λάρισα. Είναι πάνω στο βουνό, βόση τα πράιτα. Περνάει ένα αεροπλάνο. Έσκησε τον ουρανό. Κοιτάει μια ο τσομπάνο επάνω, κάνει μια. Ωραία. Μοιράζει 2.000, λέει και ο δίπλα. Σιγάρι, μην μοιράζει και πει 2.000. Αυτό ήταν καλό. Αυτό ήταν καλό. Το πρώτο ήταν κρύο. Το πρώτο ήταν παγωθραυστικό, αλλά αυτό ήταν καλό. Λοιπόν, ωραίο. Γεια συνέχεια. Νομίζω ότι πρέπει να. Θα του δούμε στο χορτάρι. Γιατί για να δίνει αυτό το ποσό, θεωρητικά, πρέπει να αξίζει ο ποδοσφαιριστής. Τώρα θα μου πεις και τον Χατσερίδη, δεν τον έδωσες. Ναι. Και βγήκε παλτό. Όχι, εγώ άλλο λέω. Ο Χατσερίδη, πρόσεξε, από εγώ που δεν ασχολούμαι, τον ήξερα. Δηλαδή είχε παίξει με τον ΠΑΟΚ, μπορεί λόγω αυτού. Έτσι και εθνική, έτσι, ψιλονομά. Δηλαδή, εγώ που δεν ασχολούμαι τόσο πολύ με ευρωπαϊκό, τον ήξερα. Ναι. Εγώ δεν λέω ότι δεν είναι καλός. Εγώ λέω ότι όταν δίνεις ένα 600, ένα 700, έτσι όπως είπε ο κύριος Μήνος, μπορεί να είναι λάθος η πληροφόρησή του. Λέω ότι πρέπει να το ξέρουν και πέντε άνθρωποι, ας πούμε. Έτσι λέω εγώ, ρε παιδί μου. Όταν δίνεις 1,5-2 εκατομμύρια για παίκτη, υποτίθεται ότι φέρνεις και ένα ονοματάκι. Εντάξει, όχι, μάλλον, ονοματάρα, μάλλον, ναι. Όχι ονοματάρα, ονοματάκι. Μάλλον δεν είσαι ενημερωμένος. Εντάξει. Για το Χατσερίδη πώς τον ήξερα, ενημερωμένος ήμουν. Μιλάμε για Βραζιλιάνο δεξιό full back. Εγώ δεν λέω ότι δεν είναι καλός. Ο οποίος έχει κάνει πάρα πολύ καλό πρωτάθλημα με την ομάδα του. Ναι. Θα τον δούμε, θα τον δούμε. Τώρα, όλοι βέβαια κρίνονται εκ του αποτελέσματος μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Έτσι. Έτσι. Πάντως, το βιογραφικό του. Ναι. Και οι πληροφορίες λένε πόσο ότι πρόκειται 26 χρονών. Ο ΠΑΟΚ κινείται, άκουσε με λίγο. Ο ΠΑΟΚ θα κινηθεί τον μεγαλύτερο παίκτη που θα πάρει, να ξέρεις, θα είναι 28. Ναι, γιατί έχεις αρκετούς με. Αν μπράβο. Έχεις και μπράβο, γιατί κοιτάνε και καλά κάνουν. Στην άμυνα ειδικά είναι όλοι 30 και πάλι. Κοιτάνε και πιο μπροστά. Ναι. Εντάξει, και καλά κάνουν. Ναι, σωστά. Στην άμυνα θέλεις και πιο πολλή εμπειρία. Δεν είναι η άμυνα. Η αμυντική δεν τρέχουν και τόσο πολύ. Η αλήθεια είναι αυτή. Αυτό ήταν. Τι και έναν ακόμη είχες. Αυτό συμφώνησε νομίζω ο Ισμαέλ. Που ξανααναθεμάθηκε. Αυτός είναι μέσος, έτσι. Ναι. Αυτός είναι μέσος. Γιατί οχτάρι, από ό,τι φαίνεται, ο Ολιβέιρα δύσκολα. Ναι. Να τα βρει με τον ΠΑΟΚ, μάλλον θα επιστρέψει. Τυχερός είσαι, μακάρι να τα βρει. Θα επιστρέψει αργικά στην πόλη. Εντάξει, τώρα για 12 εκατομμύρια δεν είναι. Μακάρι να τα βρει και λίγα πράγματα. Τουλάχιστον αυτά που έδειξε. Εντάξει, μην παλαβώσουμε και όλα 12 εκατομμύρια τώρα. Λίγα πράγματα. Είπαμε να κάνει επένδυση, δεν είπαμε. Ούτε για δύο. Να πιάσουν τον πισινό, γιατί 12 εκατομμύρια. Μακάρι να δίνατε και 12. Αυτό σημαίνει ότι θα δίνατε 12 για μια μετριότητα. Έτσι λέω εγώ. Λοιπόν. Δεν έχει άδικο αυτό. Ναι. Όχι καλά, βέβαια, αυτά που είδαμε τους 6 μήνες. Όχι για τη μετριότητα. Μπορεί του χρόνου να έβγαζε μάτια, δεν ξέρω. Ναι, εγώ δεν. Ή μπορεί να παίξει την πόρτα του χρόνου και να βγάζει μάτια. Δύσκολο το βλέπω. Δύσκολο. Στην πόρτα δεν είναι. Ναι. Στην πόρτα δεν είναι δύσκολο. Εγώ λέω πάλι θα το δώσουν κάπου δανεικό. Έτσι λέω εγώ. Αυτά. Λοιπόν, για τον Άρη, να συνεχίσουμε και να ανοίξουμε και τις γραμμές, γιατί εμείς τα είπαμε και χθες πάνω κάτω λίγο εδώ πέρα. Για να άνοιξε με το Σταύρο. 23-10-287 και 3 οκτάρια. Για τα του Άρη. 23-10-287 και 3 οκτάρια. Απλά.
έτσι δύο-τρεις ειδησούλες πολύ γρήγορες πάνω σε αυτά. Φυσικά έχουν συνέχεια από την χθεσινή ημέρα. Να πούμε ότι ο Ντουάρτε έρχεται την Κυριακή στη Θεσσαλονίκη, λογικά να περάσει τις εξετάσεις και να υπογράψει το συμβόλαιό του. 9 έκτου θα είναι την Κυριακή, θα κάτσει και αυτός λίγες μέρες να γνωρίσει και αυτός στην πόλη, όπως το ίδιο κάνει και ο Σουηδός, ο Σούντγκρεντ, το είπα καλά ρε, Σούντγκρεντ, ο οποίος έχει αναστατώσει από ό,τι βλέπω το γυναικείο πληθυσμό της πόλεως. Έχει αυτό πολλές, βλέπω, αυτό πολλές βλέπω, πεινασμένες έχει. Έχει, γιατί ωραίο παλικάρι. Άντε με το λεχρίτη. Δεν σου αρέσει. Με το μουσί και τη βρώμα αυτή είναι εδώ πέρα πάνω. Δεν σου αρέσει. Αυτοί που έχουν μουσια και είναι και πολλά. Εγώ συμφωνώ με τα μουσια, να σου πω την αλήθεια. Μέσα στη λίγδα, μέσα στη σκόνη, μέσα στα αυτά. Τι είναι αυτά. Πόσα χρόνια έχει αυτό το τέτοιο με τα μουσια, 5-6 χρόνια έχει. Ποιο? Που όλοι οι άντρες με μουσί και έτσι σαν παπάδες. Είναι όλοι οι Λεωνίδες την είδαν. 5 χρόνια έχει. Παραπάνω. Και εμένα δεν μ' αρέσει αυτό. Εντάξει, λίγο απλό σε λίγο ένα μουσάκι. Αυτό ημερών, 2-3 ημερών, εντάξει. Μην μου αφήνει τώρα αυτό το μουσάκι, σαν το σφουγγαράκι, το Scotch Bright, ρε φίλε. Σαν το Scotch Bright, να πούμε. Τώρα όμως αυτός... Το σύρμα το χοντρό που παίρνει, ναι, για να ξύσει το καμένο μακαρόνι από τον τέτζερι. Συγγνώμη, ρε φίλε, αυτό τώρα ο Σούντγκρεν είναι 28 στα 29. Πώς ναι, έχει άσπρες τρίχες. Άσπρο μουσί είδα. Πολύ ξανθό πρέπει να είναι. Μπα και βάφουν για τίποτα και τίποτα. Πολύ ξανθό πρέπει να είναι. Τώρα, άμα το βάφει, είναι ανησυχητικό. Αυτό πάντω το βλέπω, τον βλέπω όπω σου τη δίνει η φατσούλα του. Το βλέπω τον Ντουάρτε, είναι πολύ ποδοσφαιρόφατσα. Να το δούμε και στο γήπεδο, βέβαια. Φίλε, αυτό ένα από του 7 νάνου πρέπει να είναι. Ναι, σου μιλάω λίγο πιο ψηλό από την διαφημιστική πινακίδα. Θα σε φτιάξει καλά ο νάνο. Θα σε φτιάξει ο νάνο καλά. Ναι, αυτό σου φοβάμαι εγώ. Ναι, εγώ σου λέω. Το χαμηλό κέντρο βάρου. Το είπα από την αρχή, δεν μ' αρέσουν τα μούτρα αυτού. Ναι, δεν σου αρέσουν. Ήποπτο. Δεν το βλέπω αγαθιά. Το βλέπω. Ναι, κοντό και όλοι κοντοί είναι πονηροί, να ξέρει. Ήποπτο. Όλοι κοντοί είναι. Είναι, έχουν υψηλό δείκτη ευφυΐας, να ξέρεις. Ναι. Και είναι πονηρή, είναι έξυπνη. Ναι. Τι το είπες τώρα. Έχεις δει κοντό και βλάκα. Κάτι άλλο. Όχι, ρε φίλε. Όχι, έχεις δει κοντά. Λοιπόν, Κυριακή στις 1.30 δεν είναι. Ναι, όχι, όχι. Κυριακή στις 1.30 έρχεται, όπως είπα, περνάει τα εργομετρικά, σιγά μην πάω. Στο αεροδρόμιο θα πάω μόνο αν φέρουμε και κύπελο, τίποτα άλλο, για καμιά άλλη περίπτωση. Ή αν φέρουμε κάποιον πολύ γνωστό, που να φέρουμε πολύ γνωστό πρέπει να δώσουμε πολλά χρήματα. Δεν έχουμε πολλά χρήματα, άρα δεν θα πάω στο αεροδρόμιο. Δηλαδή, αν ερχόταν Άσα Μωρόζο, να πάω. Να πάω τώρα για τον Ντουάρτε, λίγο δύσκολο και πλέον είμαι κατά των αεροδρομίων, διότι έφτασα και μια ηλικία που το μόνο που με συγκινεί είναι οι τίτλοι και τίποτα άλλο. Έτσι. Γυναίκες. Τι να πάω στο αεροδρόμιο για γυναίκα, τι θα την κάνω υποδοχή. Όχι για αεροδρόμιο, ρε. Τι. Λέω γενικά. Τι. Οι γυναίκες δεν συγκινούν. Πώς με συγκινούν, άμα είναι ωραία γυναίκα, άμα είναι έτσι μοιάζει λίγο. Τι που σε έδειξε από λίγο εκεί στη φωτογραφία. Ήταν καλή. Ήταν καλή. Ναι. Αυτή βέβαια που μπήκε, γιατί το λέγαμε, αυτή που με έδειχνε ήταν λουκουμάκι. Έτσι, η άλλη που μπήκε στο τελικό και πάθατε όλοι τριαλαλό. Μπήκε στο τελικό του Champions League. Όχι όλοι πάθατε. Ήταν μια παράνοια. Εντάξει, ωραία κοπέλα. Ο φίλος σου ο Κότσης. Ο Κότσης. Ο Σαλιάρης. 8,5 κιλά. Κυταρίτιδα στο ένα μάγουλο είχε και 8,5 στο άλλο. Μόνο αυτό, τρελάνεις. Μόνο αυτό δεν είδες εκεί στο Grand Canyon. Ναι. 1,5 κιλό ναι, από τη μια μεριά, από το ένα το χυλάκι και 1,5 κιλό από το άλλο το χυλάκι. Σας συμφωνούμε, συμφωνούμε. Πολύ πράγμα ρε φίλε, κρεμότανε δηλαδή. Κότσι, τι έγινε ρε Κότσι. Λοιπόν, πάμε λίγο και στα Twitter, να πω ότι είναι ανοιχτές γραμμές 23-10-287-3 οκτάρια. Ακούω εδώ ένας φίλος, συγγνώμη, ναι, συγγνώμη, ναι, βέβαια, τι, ο φίλος ο Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος ποιος? Ναι. Ο Σουηδία. Όχι, όχι. Αλέξανδρος. Δεν θυμάμαι και όχι. Αλέξανδρος. Σκέτος. Αλέξανδρος. Όχι ο Μέγας. 800 χιλιάρικα λέει πήρε ο ΠΑΟΚ. Πόσο? 800 χιλιάρικα. Ναι. Και 300 χιλιάρικα λέει θα πάρει συμβόλαιο. Εγώ σου λέω φίλε τι είπε. Για... Γιατί κάτι ακουγόταν για την ΑΕΚ αυτός. Για 280 χιλιάρικα κάτι τέτοιο. Άκουσε με λίγο. Ναι. Πλέον η τεχνολογία είναι... Ναι. Νομίζω ότι η εκπομπή υπάρχει στη ΣΕΡΤ το site. Συγγνώμη λίγο. Άσε να ολοκληρώσω. Υπάρχει, παρακαλώ. Δηλαδή, άμα μπει και δει την εκπομπή, υπάρχει η εκπομπή 6 και 4 που ξεκινάει τη ΣΕΡΤΡΙΑ. Δεν το έβγαλα από το μυαλό μου. Πάτα να το δει. Λέει για 4 χρόνια 6,5 εκατομμύρια ευρώ. Λέει, δεν το είπα εγώ. Λέει το ρεπορτάζ εδώ. Ναι. Ο ΠΑΟΚ έδωσε 800.000 ευρώ στην Γκρέμιο Ανάπολης για να τον αποκτήσει. Αυτό... Κάτι που δεν μπορούσε να κάνει η ΑΕΚ, που ήθελε τον ποδοσφαιριστή. Ωραία. Που είχε τα δικαιώματα του Ροντρίγκο. Και 300 το χρόνο αυτό. Σε ό,τι αφορά τον ίδιο. Ναι. Στο συμβόλαιο που θα υπογράψει αύριο. Ωραία. Οι ετήσιες απολαβές του θα έχουν βάση τις 300.000 ευρώ και θα υπάρχει κλιμακούμενη αύξηση για 3 χρόνια συνεργασίας, ενώ μέσα στη συμφωνία υπάρχουν και μπόνους συμμετοχών και επίτευξης στόχων. Άρα 800 και 4 χρόνια επί 300, 2 εκατομμύρια όλο.
Όλο. Ναι. Κοίταξε τώρα, αν βάλουμε και τα μπόνους. Α, τα μπόνους. Δεν τα μπόνους, τα σίγουρα κάτσε, λέμε. Όχι, όχι, δεν είναι. Τα μπόνους από τα δύο τον πάνε στα 6,5. Άκου λίγο, ρε φίλε. Όταν λέει 300 τον πρώτο χρόνο, ναι, και αύξηση για τα τρία χρόνια συνεργασίας κλιμακούμενη. Άντε να πάει τρία, ρε Τάσο. Είναι όπως λέμε, θα πληρωθείς με την πρόοδο των εργασιών. Ναι, αν δηλαδή είμαι ευχαριστημένος. 300 την πρώτη χρονιά, τη δεύτερη 450, την τρίτη. Όλα θα πάει δεν 3. Είναι έτσι. Πόσο ο Βαρέλα πόσο πήρε τώρα. Ξέρεις πόσο έπαιρνε ο Βαρέλα στον ΠΑΟΚ. Ο Βαρέλα τελείωσε το συμβόλαιό του. Δεν είχε συμβόλαιο κλιμακούμενο όπως λες. Σωστό, τελείωσε. Ρε φίλε, σωστό, ρε φίλε. Και ναι, σου λέει αξίζω να παίρνει ο άλλος 1,5 που κάθεται στην Καλαμαριά, ναι, και πίνει καφέ. Ωραία. Και ο άλλος άμα κάνει τώρα μια πολύ καλή χρονιά, ας πούμε, ναι, διακριθεί σου λέω εγώ στους ομίλους του, ναι, Champions, στους αγώνες, ναι, στα προκριματικά του Champions League. Και μπήκε ο ΠΑΟΚ Champions League. Θα σου πει εδώ, ρε φίλε. 300 δεν γίνεται. Εκτός ότι θα είναι στη διακριτική ευχαίρεια του ΠΑΟΚ να του ή του οποιοδήποτε του ΠΑΟΚ να του το κάνει αυτό. Σωστό. Εγώ λέω τι είπε τώρα. Δηλαδή τώρα τι έκανε. Ο άνθρωπος είπε 6,5 εκατομμύρια για 4 χρόνια. Δεν το βγάλα από το κεφάλι μου. Σου λέω μπες. Μήπως άκουσε για κανέναν άλλον. Ρε εσύ μπες στο site της ΕΡΤ. Πάτα την εκπομπή να δεις. Δεν το αφισβητώ. 6,5 είπε για 4 χρόνια. Να ευχαριστήσουμε τον φίλο τον Αλέξανδρο. Ναι. Ο αν έχει κάποιος φίλος του είδε θα με επιβεβαιώσει γιατί τουλάχιστον τρελοί δεν είμαστε. Λοιπόν πάμε λίγο στα του Ιντέγε. Που διαβάζω εδώ στο All About Aris. Είμαστε σκληρή διαπραγμάτευση με τον Ιντέγε. Αν διάβασα καλά κάπου, νομίζω πάλι στο All About Aris, 550 χιλιάρικα το χρόνο. Βέβαια, λογιστής της ΠΑΕ και καμιά ΠΑΕ δεν πρέπει να γινόμαστε. Εμείς είμαστε φίλαθλοι παύλα οπαδοί. Αν είναι για το καλό της ομάδας, αν πιστεύουν ότι είναι αυτός ο παίκτης, και 550 να του τα δώσουν. Φυσικά, αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να πάνε. Συνέχεια θα το λέμε αυτό. Τα πόδια έξω από το πάπλωμα, έτσι. Μέχρι εκεί που είναι το πάπλωμα. Άντε και λίγο παραπάνω, γιατί όπως είπε, Τάση το είπες. Δεν θυμάμαι ο Σταύρος θες. Όχι, ο Σταύρος το είπε. Λίγο έτσι ρίσκο, ένα μικρό ρίσκο, ελεγχόμενο μεν, πρέπει να πάρεις. Ελεγχόμενο ρίσκο, όχι τίποτα τρελά πράγματα. Αλλά ο Άρης λέει προσπαθεί, από ό,τι διαβάζουμε εδώ και από το All About Aris, προσπαθεί να καλύψει αυτό το έδαφος, να του δώσει ένα συμβόλαιο καλό και με, όπως είπες και εσύ, με κάποια μπόνους επίτευξη στόχων. Τώρα, αν τα συμφωνήσουν ή όχι, νομίζω πολύ γρήγορα θα το μάθουμε αυτό το πράγμα. Μπορώ να παρεύω. Φυσικά μπορεί να παρεύει. Γιατί εγώ πώς παρεύω προηγουμένως. Εδώ πέρα είμαστε. Τι θα πει μπορεί να παρεύει. Νομίζω ότι έχει αγωνιστική απραξία κανένα χρόνο. Ναι, δεν ήταν βασικός. Αυτή είναι η απραξία του. Δεν έπαιζε. Ναι, δεν έπαιζε. Δηλαδή, αν δεν έφευγε, αν δεν έφευγε ο Πρίγιοβιτς, δεν θα βλέπω MacBook. Σωστό αυτό που λες. Ότι έχει απραξία. Αγωνιστική ενδεκαδάτη. Ωραία, ήταν ο δεύτερος θεματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Ναι. Έπαιξε δύο μάτς κυπέλου, τρία, βαριά, ναι, βαριά. Ναι. Δηλαδή θέλω σωστό να σου πω. Σωστό είναι αυτό που λες. Ότι... Απλά, σωστότατο, ναι, είναι αυτό που λες και το είπαμε και χθες. Απλά υπάρχει, πώς το λένε, η προετοιμασία. Νομίζω ότι μπορεί να το κάλυψει αυτό το χαμένο έδαφος. Έτσι. Ναι. Δεν είμαστε δηλαδή, δεν το παίρνουμε Ιανουάριο, Δεκέμβριο, μάλλον να πούμε ότι πρέπει να μπει κατευθείαν στα παιχνίδια. Και έχει απραξία αυτή που λες. Αυτό είναι σωστό που λες. Πιστεύω ότι έχει δύο μήνες μπροστά. Πότε ξεκινάει ο Άρης επίσημα παιχνίδια? Το πρώτο παιχνίδι είναι 25 Ιουλίου. 25 Ιουλίου. 19 Ιουνίου νομίζω γίνεται η κλήρωση. Μπράβο. 19 Ιούνιου. Αυτό σημαίνει, κοντά είναι, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι είναι γύρω στον 1,5 μήνα. 55 μέρες. 50 μέρες. 7 έχουμε, 6 έχουμε. Ναι, ναι. 49 μέρες από σήμερα. Εντάξει, 1,5 μήνα κοντά. 1,5. Και κάτι παραπάνω. Και κάτι παραπάνω. Λέω εγώ τώρα, μέχρι να. Διαπραγματεύεται αυτό ακόμη. Λέω. Ναι. Ας πούμε ότι έρχεται. Πήρε, ναι, μέχρι να διαπραγματευτεί, να έρθει εργομετρικά, να υπογράψει, βάλε καμιά 5 μέρες ακόμα. 35 με 40 μέρες. Κατευθείαν στην προετοιμασία. Έχει να καλύψει ο βασικός σου φορ, γιατί θα είναι βασικός σου φορ. Ναι. Έτσι, την αγωνιστική απραξία ενός χρόνου. Ναι. Τη χρονιά που ο Άρης, μετά από πόσα χρόνια, για θέλει Ευρώπη να βγει στους ομίλους. Ένα δίκιο το έχει. Και να περάσει, έτσι, να περάσει. Θέλει ο στόχος. Γι' αυτό ενδιαφερόμαστε να περάσει, να φέρει βαθμούς. Ευχαριστούμε έτσι πολύ. Έτσι, ώστε δηλαδή, ο πρωταθλητής Ελλάδος, ναι, σε δύο χρόνια από τώρα να πηγαίνει απευθείας ομίλους. Δηλαδή, ρετάσω να. Δηλαδή, το 1-0 του Άρη με την, ξέρω με πια, με την Γιαγκελόνη, ας πούμε, αυτή μου έρχεται τώρα. Θα το πανηγυρίσει, έτσι. Άμα κερδίζεις. Ναι, έβα, 1-0. Φυσικά. Δηλαδή θα ακούσω και ένα από, φυσικά, από το ασβήστο χωρί ένα γκολ. Φυσικά. Πλάκα κάνεις. Πλάκα κάνεις. Βαθμούς. Βαθμούς να φέρεις. Φέρε το θερμόμετρο. Βαθμούς στην Ελλαδίτσα μας να φέρεις. Αυτό που έκανε χρόνια ο ΠΑΟΚ και έβγαινε ο Ολυμπιακός να πούμε στους ομίλους του Τσάμπιονς είναι κούτρα. Το κάνω εγώ να βγεις εσύ. Πώς τι θα κάνουμε, ρε φίλε. Τι να, αλφα την κίνδυνε. Καλά ήσουν εκεί. Κάτσε χάσε. Θα τα υποστείς. Κάτσε χάσε. Θα τα υποστείς. Και μπράβο τον Καρυπίδαρο που έτσι κάνει τις μεταγραφάρες. Έτσι. Έβγε. Δεν στείλει ο άλλος. Έβγε. Είπαμε για την κυταρίδα να γεμίζει το χέρι. Αν χάθεις να χάνεσαι. Αν να χάθεις απίθανε. Τι να γεμίσει το χέρι, κυταρίτιδα.
Βλάχο! Ναι, είσαι και. Ναι, ναι. Είσαι και συγκομενάκια. Λοιπόν... Τέλος πάντων. Ευτυχώς δεν ακούει η γυναίκα σου, μη σε αγχωρίζει. Καλά, και τι έγινε. Όχι, εσένα, αυτού νου λέω. Όχι, γι' αυτό να λέω και εγώ. Τι έγινε, κύριε. Λοιπόν. Τα άλλε μικρέ ειδισούλε είναι ότι ο Ρουζ. Αυτό μπορεί να είναι ένα ιονό. Έρχεται. Δεν τον περιμέναν. Έρχεται στην Ελλάδα, δηλαδή ενώ έφυγε. Πήγε να τα βρει με την ομάδα του. Έρχεται, πώς θα ρε, το εισιτήριο της επιστροφής για τη Θεσσαλονίκη. Αυτό μόνο καλός ιονός μπορεί να είναι. Η λογική λέει ότι πρέπει να τα βρει και με την ομάδα του και να έρχεται να υπογράψει τον Άρη, ο Ρόους. Βέβαια, από ό,τι λέει και το ρεπορτάζ και άκουσα εδώ πέρα, ακόμη και να είναι έτσι όπως τα λέμε, ο Άρης εκτός του Ρόους θα κυνηγήσει άλλον έναν center back. Γιατί όπως είπες και εσύ, εφόσον υπάρχει πρωτάθλημα, κύπελο και UEFA, πρέπει να έχεις άλλη μία. Φυσικά. Φυσικά. Η αλήθεια είναι αυτή, πραγματικά. Και επαναλαμβάνω, οι θέσεις οι οποίες ψάχνει πλέον ο Άρης είναι αριστερό back, center back, επιθετικό αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Και έναν ακραίο, αν κυνηγάει τον Γεύτοβιτς του Ερυθρού Αστέρα, εκεί είναι λίγο πιο περίπλοκη η περίπτωση. Και φυσικά κλείνουμε με τις υπογραφές. Υπέγραψε ο Σούντγκρεν. Να το ρε, άσπρο, δεν σου είπα εγώ. Άσπρο, ξανθό. Ξανθό γέννη, ρε. Είναι άσπρο, ρε φίλε. Ξανθός. Εντάξει, γλυκούλης είναι. Έλα, είναι ωραίο παλικάρι. Εδώ μιλάμε, εντάξει. Έλα μου τώρα. Επειδή έχετε εσείς ωραία παλικάρια. Έλα μου τώρα, λύσαξε η Γρηγορία τώρα και δεν το λες και εσύ ωραία να πούμε. Ο Πασχαλάκης είναι ωραίος από εσάς. Ποιος είναι ωραίος. Πασχαλάκης, δε φίλε, αυτό το ρίχνει ένα κεφάλι καταρχήν. Καλά, τερματοφύλακα είναι ο Πασχαλάκης. Αμυντικό. Δύσκολο. Το ρίχνει ένα κεφάλι. Καλά, δεν τον είδαμε, ρε φίλε. Τι μπόι έχει δίπλα στον Παπαδόπουλο. Όπω τον έσφαξε πάλι τον Παπαδόπουλο. Τι τον έσφαξε. Να είναι ο Παπαδόπουλο 1,71 βαριά. Αυτό να ήταν 76. Να πούμε στο. Στην εγκυκλοπαίδεια να δούμε πόσο είναι. Ναι, γιατί ο Πασχαλάκης πόσο είναι. 1,90 ρε φίλε. 1,90. Ναι, ναι. Γι' αυτό τα χαμηλά τα τρώει. Τι εύκολα. Να κάνουμε, ρε φίλε. Τα χαμηλά τα τρώει. Λογικό εύκολα. Είναι και βαθμολογικά να το δεις. Ο πέμπτος βλέπει τον πρώτο. Ναι. Λοιπόν, πιο ωραίος. Κοιτάει το κεφάλι. Πιο ωραίος είναι από τον Πασχαλάκη. Έχει αυτό το σκανδιναβικό. Αυτό εδώ. Σκανδιναβό, ρε. Ναι, ρε, baby face, έχει σαν παιδάκι. Αυτό δεν τον υπολογίζει κανείς με στον αγωνιστικό χώρο. Πράσινο αγωνιστικό χώρο, σαν άντρα λέμε. Σαν άντρα, τι με νοιάζει εμένα. Εντάξει. Πάνε οι φίλοι σιγουριά. Ποιον έχετε ωραίο, εσείς δηλαδή. Συγγνώμη, ρε, για ποιον έχετε ωραίο. Δεν θέλουμε εμείς, εμείς κατόφατες θέλουμε. Σκατόφατες. Ναι, γκολ να μας βάζουν και να παίρνουμε τα αθλήματα. Τι να του κάνουμε τον ωραίο. Τι να κάνουμε. Μας είχατε δώσει έναν Βιτόλο που έκανε. Ωραίο ήταν ο Βιτόλο σαν άντρα. Άκου να σου πω τι έκανε αυτό, ο Βιτόλο. Ξέρω ότι ήταν πολύ φραγκοκύλερο Βιτόλο. Ναι, πέρα από αυτό. Αλλά ξέρει ότι η σκάλα του Μιλάνου διαφήμιζε σόργα. Ναι, σωστό είναι. Και νομίζω και έκανε και ένα παιχνίδι φιλανθρωπικού χαρακτήρα κάθε χρόνο. Ναι, αλλά το βγάλατε όταν έπεσε στον ΠΑΟΚ. Όταν ήταν στον Άρη, την πνίγατε. Τι πνίγαμε, ρε. Την πνίγατε ότι διαφήμιζε βρακιά να πούμε σκάλα του Μιλάνου. Εδώ θα σε παίρνω άλλο. Αντέρα, πέρα... δεν τρέπεστε λίγο. Εδώ θα σε παίρνω άλλο που έκανε μαγιό να πούμε από τη Σουηδία. Το ξέχα. Είδα πώ μου δίνει ασίστ. Πώ το λέγανε εκείνον. Μαγιό στη Σουηδία, τι να κάνω. Εκεί, ρε φίλε, κανένα Πέδρο του Σκύμπου. Ένα, ποιο ήταν μαγιό στη Σουηδία. Ένα σχεδιαστή μόδα, δεν σα ήθελε. Μήπω ήθελε να πάρει τον Άρη αυτό με μαγιό Σουηδία. Όχι, όχι. Οι παλιοί θυμούνται, δεν είναι και τόσο παλιό. Μαγιό Σουηδία. Κάτι σχεδιαστή μόδα. Χριστό και η μητέρα του. Δεν το θυμάσαι αυτό. Από το μυαλό μου το έβγαλα και αυτό. Δεν το θυμάμαι, δεν ξέρω. Ήταν ένα σχεδιαστή μόδα που ήθελα να σα πάρει. Ναι. Νομίζω από Σουηδία. Να σα πάρει τώρα Σουηδία. Νέα βόμβα. Ήποπτο για το στήσιμο του Βέρεια Πανιόνιο ο Ραούλ. Μπράβο. Ο οποίο συνελήφθη ω εγκέφαλο. Σε κύκλωμα που έστεινε παιχνίδια. Μπράβο. Να, πρέπει να δώσε, από ό,τι λένε κάποιες, κάποια δημοσιεύματα, δεν ξέρω αν είναι κακοπροαίρετε, αν έχουν βάσει. Δάνεισε 300.000 ευρώ στον έτσι πρόεδρο του Άρη, στον κύριο Καρυπίδη. Αυτό είναι κάτι που είπε ο Ερέρα. Το ανέρεσε ο κύριος Καρυπίδης. Δεν, γιατί να, για ποιο λόγο να μπει σε αυτή τη δουλειά. Ένα τρίτο το λέει. Αν το έλεγε. Βγαίνει ένα και λέει σήμερα: ο Τρέγιας έδωσε 300 χιλιάρικα στον Τρούλινγκ. Αν τα έχω δώσει. Δεν θα μιλήσεις. Αν δεν τα έχω δώσει, θα πεις έλα δω, ρε. Τι είναι αυτά που λέτε, ρε. Αν το πει αυτός που μου υποτίθεται ότι μου τα έδωσε, να σχολιάσω. Mm. Αν τα πει ένας τρίτος, για ποιο λόγο να σχολιάσω. Ε, γιατί να τα ωραία, πει. Δεν ξέρω. Καλά έκανες και το λες. Λογικά δεν θα έχει πέσει. Μιλάμε για εγκέφαλο στήσιμο αγώνων στην Ισπανία. Σωστά. Φαίνεται πως οι αρχές στη χώρα της Ιβηρικής, αλλά όχι μόνο εκεί. Ναι, ναι. Όχι μόνο εκεί, έχει σημασία αυτό. Ωραία, ναι. Κάνουν ενδελεχή έρευνα σχετικά με ενέργειες του παλέμακου Ισπανού αμυντικού και σε άλλες χώρες. Ωραία. Όπου αλλού, άλλες χώρες βάλε και την Ελλάδα. Καθώς ο Ραούλ Μπράβο έπαιξε στην Ελλάδα, έζησε αρκετά στη χώρα μας και αγωνίστηκε στο Ολυμπιακό, στον Άρη και στη Βέρεια. Βέρεια. Στη Βέρεια και στον Άρη. Είναι πρώτα. Αυτό το τρίπτυχο που λέγαμε. Τι κοινό υπάρχει σε αυτές τις τρεις ομάδες. Εγώ λέω. Ολυμπιακό, Άρη και Βέρεια. Ένα είναι ο Ραούλ Μπράβο. Για ποιο μάτς λέει. Για ποιο μάτς. Όχι, τώρα το διάβασες.
Α, για το Πανιόνιο, Βέρεια Πανιόνιο. Δεν νομίζω. Άρη δεν άκουσα μέσα. Βέρεια, όχι. Άρη δεν άκουσα μέσα. Βέρεια, ούτε η Βέρεια είναι ο Άρης, ούτε ο Πανιόνιο είναι Άρης. Εγώ λέω να ανοίξουν όλα πάντα αυτή τη άποψη. Είμαι τη διάβγεια. Να ανοίξουν όλα. Δεν είναι ούτε η άμυνα του κράτους, ούτε πυρηνικά φυσικά, μυστικά. Να ανοίξουν όλα. Και άμα είναι κάτι εμπλεκόμενοι, να έχουν τις κυρώσεις που ορίζει ο νόμος. Αυτό λέω εγώ. Απλά... Βέβαια, απ' την άλλη, μια μπράβο ρε Τάσο. Πού το αλλιεύσε αυτό, μπράβο, γίνεται ντόρος. Προφανώς την άλλη είδηση δεν θα σου έπεσε καθόλου. Για τους Αλμπεγγεδί. Ναι, λέω. Okay. Τίποτα έτσι. Τι έγινε αυτό. Τίποτα. Εγώ είπα ότι ήταν. Γιατί με αυτό έγινε κάτι, τι έγινε. Κάτσε ρε φιλέ. Ναι. Εδώ μιλάμε ότι ναι. δανείστηκε ο ιδιοκτήτης ΠΑΕ ναι. ρευστό ναι. από αρχηγό. Έτσι λέει ο τρίτος. Από αρχηγό εγκληματικής οργάνωσης που ελέγχει στημένα παιχνίδια. Έτσι λέει ο τρίτος. Ποιο τρίτος. Ο Παππού Ερέρα. Δεν είδα εγώ κανένα καρυπίδι να βγει να κάνει. Δηλαδή, άμα βγω και πω εγώ κάτι, πρέπει να το διαψεύσει ο καρυπίδι. Δηλαδή, εσύ, άκου, άμα πω εγώ ένα ψέμα και γίνει ντόρο, γιατί έγινε χαμό εδώ στην πόλη, και όχι μόνο. Ωραία. Δεν θα βγει να διαψεύσει. Άκουσε με. Μπορεί να σημαίνει αυτό κάτι, έτσι. Ναι, ναι. Αλυσβερίσει γίνονται. Αν το έλεγε. Όχι, αλυσβερίσει το τι γίνεται. Αλλά τώρα το παράδειγμα μου δίνει με του Αλμπικίδη και τον Βρίζα. Δεν όχι. Δεν είπα τίποτα. Απλά του Αλμπικίδη και του Βρίζα δεν δέχεται καμιά διάψευση γιατί είναι στα δικαστήρια. Και μα, ναι, μα δεν είναι κάτι επιλήψιμο. Εγώ είπα ότι είναι για τον Μπάουκ επιλήψιμο. Λέω απλά δεν το σχολίασε καθόλου. Το σχολιάζαμε έτσι. Τι να σχολιάσω, ρε. Εγώ δάνεισε, λέει 90.000. 65.000. Άρα το ήξερε. Ναι, ρε φίλε. Τώρα άμα τον πιστόλιασε. Άμα τον πιστόλιασε ο Βρίζα. Γιατί ο Βρίζα είναι φραγκοκύρετο. Πει, ναι. Έτσι, δεν το ξέρω εγώ αυτό το πράγμα. Έτσι, ο άνθρωπος, αν ο Δημήτρης το δάνεισε 65.000 και δεν το άδωσε ο Ζήσης ναι. Και πάει στα δικαστήρια, καλό είναι να τα πληρώσει. Πήγε. Νομίζω και βγήκε η απόφαση. Δεν είναι ο Σαλμπικίδης, δεν είναι ύποπτος ή συνελήφθη για στημένα παιχνίδια. Απλά σχολίασε όπως σχολιάζαμε αυτό, το σχολιάζαμε και εκείνο. Εγώ είπα ότι είναι κάτι ύποπτο. Είναι ότι κάτι είναι ύποπτο. Ούτε από αυτό δεν εμπλέκεται πουθενά ο Άρης. Σου λέω αν εμπλέκεται κάπου ο Άρης να έχει ανάλογες κυρώσεις. Όχι, τελευταία πολλά κυνήγια μάλλον στον Άρη. Γιατί και η εισαγγελέα κάλεσε τον Καρυπίδη να πάρει. Όχι, πριν ένα μήνα το λέγαμε. Α, τι έγινε. Τι έγινε. Δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξέρω. Στο αρχείο. Όπου υπάρχει, νομίζω, ναι. καπνός, υπάρχει από κάτω και φωτιά. Δεν νομίζω. Η φωτιά έσβησε. Δεν μπορώ να αμφισβητήσω ναι. τις δικαστικές αποφάσεις. Πάντα έχω εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη. Αυτό είναι δεδομένο. Εντάξει. Όμορφα και ωραία για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Είναι δεδομένο. Αλλά δεν μπορούμε να αφήνουμε ασχολίαστα. Εγώ είπα να μην ασχολίαστα όλα αυτά. Όχι, βέβαια. Απλά λέω εδώ μιλάει ένα τρίτο και λέει για δύο άλλου, ενώ εκεί είναι μία. Αψημαχία οικονομική μεν, η οποία έχει φτάσει στα δικαστήρια. Είναι δεδομένο δηλαδή. Άξι. Όχι ότι παίζει ρόλο ο ΠΑΟΚ, απλά είναι δύο παλιοί παίκτες του ΠΑΟΚ και ο ένας έχει διατελέσει και πρόεδρος, νομίζω, ο Βρίζας, έτσι. Υπηρεσιακός. Υπηρεσιακός ήταν. Πρωτοδικείο. Σαν τον Πικραμένο ήταν. Τον πρωθυπουργό. Ναι, εντάξει. Ήταν πρόεδρος του ΠΑΟΚ. Ήταν. Εγώ είπα ότι είναι, ήταν. Απλά έτσι σαν αυτό το δεν μπορούσαμε να το σχολιάσουμε. Πέρασε και δεν το θυμάται κανείς ως πρόεδρος του ΠΑΟΚ. Ναι. Με Ιβάν Σαββίδη ποιος είναι. Τον είχε πει και άλλη φορά, πριν κάνα μήνα το είπε. Ο Τζακ Αγγελίδης. Ο Τζακ Αγγελίδης. Τζακ Αγγελίδης. Εγώ τον Τζακ τον αντεροβγάλτη. Ξέρω τώρα ξέρει πόσοι ξέρουν το κεφάλι του και λένε τι λέει ο Τρέγιας. Ναι. Πού θυμήθηκε αυτό. Ναι. Ήταν για κανένα μήνα θα ήταν αυτό. Ήταν. Όχι για πολύ. Κανά χρόνο. Όχι, εγώ τον Τζακ τον αντεροβγάλτη. Ξέρω τον πάμε στο break, γιατί φύγαμε. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα αμέσως μετά το 23-12-87-3-8 θα είναι δικό σας. 69-45-287-3-8. FM και ενώ σχόλιο μήνυμα, αποστολή στο 54-526 για τους ντροπαλούλιδες και για όσους κρυφακούτε την εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα με Ζάχο Ντρούλιν και Τάσο Τρέγια. Λοιπόν, επιστρέψαμε κύριε Τρέγια. Ναι. Βάλαμε λίγο τραγουδάκι έτσι να. Καλά, εντάξει. Να συγκλίνουμε λίγο τα εξάκια, ρε. Ούτε παίκτη δεν μπορούν να πάρουν από εμάς. Ούτε εντάξει, παίκτη. Από ό,τι φαίνεται συνεχίζει στην ίδια μίζερη οικονομική πολιτική. Τώρα δεν ξέρω που ποντάρει. Βέβαια, εγώ επειδή έχω φίλους στην Αθήνα εξίδες. Καλά. Γενικά δεν... το σωματείο που στηρίζει έχετε φίλους εξίδες. Έχω δύο Παναθηναϊκούς, έναν αεξί και έναν Ολυμπιακό. Ναι. Στον Γκίζη μένουν όλοι, είναι φίλοι μου. Ήταν δύο αεξίδες, τέλος πάντων ένας λίγο έτσι χαθήκαμε και από την παρέα γενικότερα. Είναι κατά του Μελισανίδη, λέει δεν πάω Ζάχο μου λέει στο γήπεδο, πάω στο μπάσκετ μου λέει, γιατί εκεί υπάρχει τουλάχιστον αυτά που μπορεί τα βάζει μου λέει, δεν είναι και τόσο άδικο. Απ' την άλλη λέει έχω έναν άνθρωπο που πήρε τόσα χρήματα και με το σταγονόμετρο ως έχει βγάλει λεφτά από την ΑΕΚ και δεν είναι μακριά από την πραγματικότητα αυτά που λέει το φιλαράκι μου ο Μιχάλης από τον Κίζη. Λοιπόν, πάμε στον φίλο όμως, πάντα πρώτα προηγούνται οι ακροατές. 23-10-287-38-69-45-287-38. Πάμε στον φίλο που είναι στην αναμονή ήδη. Γεια σου παιδιά. Καλησπέρα. Ο Βασίλης είμαι, τι κάνεις. Γεια σου Μίλη. Γεια σου Βασίλη. Κοίταξε, Τάσο έχει δίκιο Ζάχος. Στο τι. Το πρωί ξεκίνησε με 300
και ναι. 800 ναι. στην ομάδα. Ναι. Κάποια στιγμή μπορεί να λέω ονόματα δημοσιογράφου. Γιατί να μπει, και εγώ είπα. Αφού δεν λέω ονόματα δημοσιογράφου. Είπε ότι 800 είναι όλα μαζί. Mm. Δηλαδή η ομάδα και το συμβόλαιο. Και την πρώτη χρονιά. Και το απόγευμα εδώ στην Ελτρία, α πούμε, ακούω τα 6,5 εκατομμύρια και ό,τι γίνεται. Δεν το άκουσα μόνο μου. Για κάποιου σίγουρα κάνει λάθο. Ναι, είναι δεδομένο. Έτσι. Δηλαδή έχει δίκιο ο Ζάχο. Δηλαδή ακούω 6,5 εκατομμύρια. Εγώ δεν είπα ότι. Εγώ δεν αφισβήτησα τον Ζάχο. Πρόσεξε. Γιατί με έκανε εντύπωση και το πρώτο. Τα 300 χιλιάρικα φάνηκαν λίγο ρετά. Μα και εγώ είπα ότι μπορεί να κάνει λάθο. Δεν είπα ότι είναι, λέει δεδομένα την αλήθεια. Παιδιά, παιδιά, παιδιά. Σιγά λίγο. 200. Καταρχήν τον ήθελε η ΑΕΚ, έτσι λένε. Και έδινε, ήταν 280 χιλιάρικα. Δεν την ξέρω τι φάση τώρα τι έχει γίνει. Πραγματικά. Πολύ λίγα λεφτά δεν σε κάνει, δεν σε παραξενεύει. Γιατί τι πρέπει να πάρει, ρε φίλε, δηλαδή. Εντάξει. 300 χιλιάρικα σε παίχτη με συμβόλαιο. Γιατί ρε φίλε, άσχημα είναι. Δεν μου λες. Να σε ρωτήσω κάτι, Βασίλη. Ναι. Το Βιερίνε την πρώτη φορά που τον πήρε στην Πορτογαλία, πώς τον έχεις πάρει, θυμάσαι. Τίποτα, ρε. Τίποτα. Το Βιερίνε. Λαχείο βγήκε. Άρα μπράβο. Λαχείο, τόσο τον είχες πάρει και τον Βιερίνη. Κάπου εκεί. Τόσο τον είχες πάρει τον Βιερίνη. 180-200 χιλιάδες. 3 εκατοστάρικα νομίζω ήταν. Ναι, κάπου εκεί. Αν δεν απατώ, με κατάλαβες. Τώρα ναι. Εγώ το θα μου πεις, κάτσε ρε Τάσο. Βγήκε ένας Βιερίνη στα 10 χρόνια. Οκ, okay, δεν μπορεί να βγαίνει. Εντάξει, σωστά. Αλλά να δούμε, ρε φίλε. Δηλαδή αυτοί που το φέραν τώρα δεν νομίζω. Και το βιογραφικό του και όσοι μίλησαν για τον ποδοσφαιριστή στάζουν μέλη. Δηλαδή απόρρισαν που ήρθε στον ΠΑΟ και δεν πήγε αλλού. Και τα 300 όπως λες, αν ισχύει, λίγα φαίνονται πραγματικά. Στο χορτάρι, εδώ ήρθε ο άλλος, ήρθε ο Βούλγαρος και κορόιδευε. Ο Μπερμπάτοφ, ναι. Βέβαια. Ναι, βέβαια. Και έπρεπε να κερδίσουμε τον Ηρακλή. Δηλαδή είχε γεμάτη χρονιά, είχε κάνει 12 στο πρωτάθλημα και κάτι στο κύριο, είχε φτάσει γύρω στα 20 γκολ με τη Μονακό. Ένας παίκτης 35 χρονών που λες να πούμε για την Ελλάδα θα κάνει πλάκα. Και κορόιδευε, ρε. Κορόιδευε, είχες και Τούντορ προπονητή, ρε φίλε, με 36 θλάσεις εκείνη τη χρονιά, θυμάσαι. Ναι, αλλά κορόιδευε κιόλας. Δεν κορόιδευε, ρε φίλε. Όταν κατάλαβε ότι πραγματικά είναι κάποια πράγματα αστεία μέσα στην ομάδα, σου λέει εντάξει, εγώ τώρα έχω παγκόσμια κλάση ως ποδοσφαιριστής, ρε φίλε. Τον Παύλο φίλε τον αγαπήσαμε. Κατάλαβες. Τον Παύλο και αυτό δεν τον ναι, αγαπήσαμε. Ναι, ρε φίλε, αλλά με Τούντορ τώρα προπονητή δεν ήταν και ότι καλύτερο να έχει Μπερμπάτοφ. Γιατί ο Μπερμπάτοφ δεν ήταν μόνο του. Είχε και συμπαίκτες. Κατάλαβες. Αλλά 36 ή 37 θλάσεις είχε ο ΠΑΟΚ εκείνη τη χρονιά και έφταιγε. Για τον Τούντορ έφυγε η μεσίβρια, λέει, γιατί έχει πολλά μποφόρ. Δηλαδή τώρα ο ΠΑΟΚ πού προπονείται, ξέρουμε. Με Ιβάν Σαββίδη, πού προπονείται τα τελευταία 3 χρόνια, 5. Άλλαξε προπονητικό κέντρο, εκεί δεν είναι. Γιατί δεν έχει μισή θλάση, ας πούμε. Ή έχει 3 θλάσει το χρόνο. Άλλη συζήτηση. Μην τρελαθούμε. Είχε κάψει την ομάδα, φίλε. Είχε κάψει την ομάδα. Εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα. Τώρα πάει να πάρει δύο χάφρες, δύο Ουρουγουανούς, δύο Αργεντινούς, δύο χαφάρες. Θα δούμε ρε Βασίλη, αλλά και εκείνο το μάτσο με τον Μπερμπάτοφ στο Καφτατζόγλιο, ρε φίλε, με τον Ηρακλή. Κερδίζουμε 3-2 στο 92, κερδίζουμε πέναλτι, το χάνει ο Μπερμπάτοφ και μας κάνει ο Μπαστακός. Ο Μπαστακός, ρε παιδιά, μας έβαλε γκολ. Όχι, ο Μπαστακός το 1-1 ήταν, δεν ξέρω αν έκανε για το 3-3, στο 1-1 που σε ισοφάρισε ήταν. Το 0-1 του Πρίγιοβιτς, 1-1. Το 3-3 δεν θυμάμαι ποιος το έκανε. Τρελάθηκα. Δεν θυμάμαι ποιος το έκανε το 3-3. Νομίζω αυτός το έκανε. Δεν ξέρω, σίγουρο. Αν ακούει κανένας φίλος του Ηρακλή, κανένας φίλος του Πάκου, θυμάται στο Καφτατζόγλιο πριν λίγα χρόνια με τον Μπερμπάντοφ το 3-3 αντί για 2-4 που έπρεπε να γίνει με το πέναλτι. Ας μας πει ποιος έβαλε το τρίτο γκολ. Δεν το θυμάμαι εγώ. Εντάξει, θα γίνουν κινήσεις. Θα υπάρχει ο μεταγραφικός σχεδιασμός. Ο Μίνο το ένα τηλέφωνο τον είχα, τον πάρω Γιώργο, τον πόρε Γιώργο, τι ναι, για να μην νομίζουν ότι το θέλουν να προποκάρω. Εγώ γιατί είπες ότι ο Ζάχος έχει δίκιο. Εγώ δεν αμφισβήτησα τον Ζάχο, προς Θεού, το είπα κιόλα. Ναι. Προπηδήξαμε δηλαδή. Δηλαδή ήταν μεγάλη απόσταση διαφορά, δηλαδή, κατάλαβες. Ναι, να σου πω ένα νέο, Βασίλη. Ναι. Ο κύριος Καρυπίδης είχε θερμή συνάντηση, εναγκαλισμό και καφεδάκι με τον διαιτητή Καλογερόπουλο. Ναι, ρε, εντάξει. Τι είναι, ρε, εντάξει. Εντάξει. Ρε, πού το εντάξει. Λέ, περίμενε. Να μας... Ναι. Αν είσαι στη θέση μας, ρε φίλε, θα μας είχατε κάνει. Ναι. Α, μπράβο, ρε, Βασίλη. Ένα λεπτό. Να βγαίναμε από το σπίτι μας. Ένα λεπτό. Ξεχνά. Ένα χρόνια να παίρνεις ένα 5 τίτλους και να ήμουν εγώ. Α, άλλο πήγες. Νόμιζα θα έλεις για τον Καρπίδη τώρα. Γιατί στο έχω ξαναπεί. Ναι. Τη χρονιά που βγαίνετε και λέτε αυτή την καραμέλα ότι ο ΠΑΟΚ
ο ΠΑΟΚ για 10 χρόνια, ακούω και το, και το Λακαφρά να πούμε το πρωί, ο ΠΑΟΚ διέσουν ακόμα πιο κόμμα. Όχι, το ελληνικό ποδόσφαιρο δεν είχε κόμμα ο Κόκαλη. Μόνο ο ΠΑΟΚ, γιατί θα βάζει με τον ΠΑΟΚ. Πήγαινε κόντρα κανένα Παναθηναϊκό, το Κόκαλη. Πήγαινε κόντρα ο Άρης, μήπως. Ο Άρης δεν ξέρω αν πήγαινε κόντρα. Το σίγουρο είναι ότι ο Άρης επί παντοκρατορίας Ολυμπιακού έπεφτε. Αυτό είναι δεδομένο. Εντάξει, να μην λέμε και ότι θέλουμε, ρε παιδιά. Εντάξει, τώρα με τον Παναθηναϊκό. Άλλο η αντιπαλότητα και άλλο τώρα. Το σφάζανε. Ο Άρης επί, πώς λέγονταν, επί Κυρτζίκη, το σφάζανε τα χωριά. Εντάξει. Και εγώ τη χρονιά του 10, θα μπορούσα να το πάρω άμα ήταν ο Κόκαλης τα πράγματα. Πιθανόν. Γιατί να με δώσει, ας πούμε, ένα πρωτάθλημα τότε, αφού πιθανόν. Τα πρωταθλήματα, Βασίλη, εγώ διαφωνώ, δεν δίνονται. Δεν δίνονται. Α, μπράβο. Όχι, έτσι πως θα λέτε εσείς. Γιατί εγώ ακούω συνεχώς ότι, ακούω συνεχώς από το φίλο σας το πρωινό, να πούμε, φίλε Τρέγια. Ποιο να λέω. Συνεχώς και λέω αυτή την καραμέλα. Όταν κάνατε εσείς αλλά ξεχωρίζετε το Ολυμπιακό, μα όλο το ποδόσφαιρο. Ποιο να λέω, το Βαθυλακολές. Το Βαθυλακολές. Ε? Το Βαθυλακολές. Όχι ρε, το Λακαφρά ρε. Το α, το Θουβού. Ναι, εντάξει, ωραία, αυτός έχει από τη μέρα... Αυτός έχει από τη μέρα... Αφού ήταν ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος ρε, για 20 χρόνια, ο Κόκαλης, ό,τι ήθελε έκανε. Εδώ το Παναθηναϊκό ρε, που είναι δίπλα. Έπαιζε για 3 αποτελέσματα στη Ριζούπολη και στο 20 τον είχε 3-0. Το θυμάστε και και με ένα 0 και το χ δικό του Παναθηναϊκού, νίκη. Ισοπαλία και ένα γκολ αβάζο είχε ο Παναθηναϊκός. Και στο 20 τον είχε 3-0 στη Ριζούπολη. Τι μέρες τώρα. Έτσι δεν ήταν. Έγινε, Βασίλη. Γεια σας, παιδιά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Βέβαια αυτό που λες. Καλά κάνεις και το διαβάζεις, βέβαια, γιατί και πάλι σωστά θα πω. Καλά κάνεις. Λες ότι παραδείγματος χάρη ο Χρήστανθος Τσαλτίδης ασχολείται όλο με τον ΠΑΟΚ. Να μας λες και από πού είναι η πηγή σου από αυτά εδώ πέρα, έτσι. Πες από πού είναι η πηγή σου ότι ο κύριος. Τα κοράκια λέει το γράφω. Τα κοράκια. Κοράκια.gr blogspot. Ναι. Ποιος θα αναδημοσιεύει εκεί πέρα, βλέπω. Το ΠΑΟΚ 24. ΠΑΟΚ 24. Ναι. Τα μπλούκι είστε με τον Άρη ασχολείστε πάλι. Πάλι τα μπλούκι είστε. Όχι, ρε, φίλε. Τι είναι. Δεν πρέπει να ασχοληθούμε. Τι λέει, για πες, διάβασε το ρεπορτάζ, ωραίο θα είναι. Το τάδε blogspot. Ναι, ναι, δεν μας ενδιαφέρει. Ναι. Καλώς τα παιδιά. Ασβέστης. Ποιοι να είναι και ποιοι είναι. Ναι, ναι. Το βρήκατε, ρε. Με τη δεύτερη ματιά βλέπουμε ότι είναι ο Θόδωρος Καρυπίδης, ναι, και ο Χαράλαμπος Καλογερόπουλος. Ντε που λέει και ο ΑΕΞΙΣ. Τι σχέση έχει, λέει, η ΑΕΚ με τη συνάντηση Κάρη Καλογερόπουλου. Το τάδε, λέει η site, ξέρουν ότι οι άνθρωποι της ΑΕΚ πρότειναν στον Καρυπίδη να πάρει τον πρώην διαιτητή στον Άρη ως σύμβουλο στα θέματά του. Τι, πώς, γιατί. Μα είναι γνωστή η σχέση της Ένωσης με τον Καλογερόπουλο. Και όχι μόνο για τις διαιτητικές σφαγές υπέρ της ΑΕΚ, αυτές που βέβαια σήμαναν και το τέλος της καριέρας του, οι σχέσεις επιβεβαιώθηκαν και από την επιστολή μετάθεση που έστειλε ως αστυνομικός. Μια επιστολή που δεν έστειλε στην ΚΕΔ, αλλά στον αναπληρωτή πρόεδρο της ΕΠΟ, τον κύριο Βακάλη. Να σημειώσουμε ότι η συνάντηση αποκαλύφθηκε στον τάδε και απλά λέει τα κοράκια βρήκαν τη φωτογραφία και κάναν ένα βήμα παραπέρα στην αποκάλυψη και το ρεπορτάζ. Άντε λέει, αν θέλετε, διαψεύσεις το. Mm-hmm. Αυτό λέει. Νάτι. Για να δούμε. Νάτι. Ρε τα κοράκια, ναι. Δεν θυμάμαι ποιο μάτς, βέβαια, ο Καλογερόπουλος. Θυμάμαι γιατί. Θυμάμαι τον Κώστα τον Τάταρη. Τότε ήμασταν στα αθλητικά νέα. Δεν θυμάμαι το μάτς, βέβαια. Α, Παραθυνιακός Άρης είναι. Που δεν έδωσε. Είχε σφάξει τον Άρη μέσα στην Αθήνα ο Καλογερόπουλος. Τώρα φυσικά να τον θέλει ο Άρης είναι. Να το θέλει ο Άρης να είναι. Τι είπε, όλοι, γιατί έψαχνα ποιο μάτς ήταν, αλλά το θυμήθηκα. Ναι. Τι να τον κάνει ο Άρης τον Καλογερόπουλο να τον έχει σύμβουλο. Σύμβουλο τι, δηλαδή στα θέματα διαιτησίας, ας πούμε. Όπως έχετε εσείς καμιά 3-4 ας πούμε εκεί πέρα στην ΠΑΕ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ο σύμβουλος στα θέματά του, λέει. Μπράβο, τα κοράκια. Μου τα λέμε ότι είστε συνεταιράκια με την ΑΕΚ τώρα, ρε φίλε. Μπράβο. Δεν τα λέμε τυχαία. Βέβαια. Μα έσφαξε ο Καλογερόπουλος. Επιβεβαιώνεται αυτό. Μπράβο, συγχαρητήρια. Η ΑΕΚ στέλνει, λέει, τον Καλογερόπουλο. Τα κοράκια το είδαν αυτό, σαν το σήμα του Πάου. Τι σχέση η ΑΕΚ να στείλει τώρα τον Καλογερόπουλο. Αυτό λέει τα κοράκια. Βάσει το site αυτό που λέει, έτσι. Βάσει του κοράκια. Τα λέμε εμείς, για να μην παρεξηγηθούμε. Πώς λέγεται το site, κοράκια.gr. Τώρα δεν του κάνουμε διαφήμιση. Δεν το ξέρω, με του κάνουμε. Κακό είναι έτσι. Κοράκια.gr. Ωραία. Όχι, στο Δίκη Sport λέει αποκαλύφθηκε. Στο Δίκη. Ναι, του Θωμαίδη. Α, εντάξει, ωραία. Αργιανάκι είναι ο Θωμαίδη. Αργιανό είναι, ρε φίλο Θωμαίδη. Αργιανό είναι. Τι είπα, πρέπει να στείλει και Πάουξ για αυτό, θα τρελαθούμε τώρα. Ναι, αυτό το είπα. Μόνο ο Πάουξ έχει 3-4 εκεί πέρα.
από παλιούς διαιτητές. Σαραϊδάρι, Καραμαϊσαϊδάρι, πώς τα λέγα και τότε στην εκπομπή. Τεβεκέλη, καμιά 3-4. Ναι. Ένα τι να έχει. Ναι, ποτέ δεν ήταν αυτοί ανεμιγμένοι σε σκάνδαλα και, όχι, και τέτοια κλπ. Σαραϊδάρι, Μαραϊδάρι, όχι. Ο Καλογερόπουλος που είναι ανεμιγμένος. Σε ποιο σκάνδαλο είναι. Τον διαγράψανε λόγω. Α, ναι. Ναι. Δεν το ήξερα, συγγνώμη. Οι άλλοι πρέπει να είναι. Οκ, λοιπόν. Δεν ξέρω. Σου φάνηκε περίεργο, όντως. Όχι, μάλλον, λοιπόν, ακούει τη συμβουλή σου ο συγκεκριμένος. Εγώ λέω. Για την πεπατημένη του Ολυμπιακού που έλεγες. Εγώ λέω πάντα. Του Ολυμπιακού. Αλλά το μαθητούδι, ναι, μαθαίνει από το δάσκαλο, λέω, να ξέρεις. Λέω. Α, μπράβο. Είμαστε σε έναν υπόνομο. Όταν είσαι στον υπόνομο, καθαρός να είσαι με λευκό σακάκι και λευκό παντελόνι, θέλεις δεν θέλεις, θα λερωθείς. Αν θέλεις να μην λερωθείς, δεν μπαίνεις στον υπόνομο. Σωστό. Είναι πολύ απλό. Σωστό. Εφόσον μπαίνεις στον υπόνομο, θα λερωθείς. Άρα είσαι στον υπόνομο. Φυσικά είμαι. Άρα, ναι, αλλά δεν παίζουμε στον υπόνομο και αυτό τρώει και τα sorry που θα το πω. Ναι. Στον υπόνομο αυτό έχει. Σε ακαθαρσίες. Σε ακαθαρσίες. Μπράβο. Συγχαρητήρια, κύριε Τρέγια. Ήμουνα να νοσεκών πριν το πω. Δεν είναι και κακό, ρε φίλε. Παραλίγο θα έρθει κατά. Ναι, εντάξει. Δε, τι είναι. Συγγνώμη, τα σκατά τι είναι, δηλαδή η βρισιά. Αφοδεύσουμε. Όταν αφοδεύουμε, τι κάνουμε. Τώρα κάποιο έκατσε, ρε παιδί μου, έφυγε 9 η ώρα, έπεισε αγορά, έκατσε να πάει. Εντάξει, ρε φίλε, 9,5 ώρα τρώει. Σε ακούει και λέει ο Μπαστούνόβραχο τον Αμπελοκύπο, κοίτα τώρα πώ εκφράζεται. Καλά που είναι ο γάτο, ο Νεαπολίτη και το Σόνι. Αυτό λέει. Εσύ το είπε, εγώ δεν το είπα. Και λέω. Γιατί αυτά τα λέω πάνω από 10 χρόνια. Πάνω από 10 χρόνια. Όταν είσαι σε αυτό το που λέγεται ελληνικό ποδόσφαιρο, θέλεις δεν θέλεις θα λερωθείς. Αν δεν λερωθείς, μπράβο, απόλαυσε το βιασμό όπως τον έχει απολαύσει πολλές φορές ο Άρης. Θα λερωθείς. Αν θέλεις δε να κυνηγάς και στόχους, θα λερωθείς πολύ. Εκεί πάει και βέβαια, για να είσαι στην πεπατημένη πλευρά του Ολυμπιακού πρέπει να έχεις οικονομική δυνατότητα να την εκπληρώσεις. Ο Άρης δεν την έχει αυτή τη δυνατότητα. Ούτε μπορεί να έχει την ΕΠΟ, γιατί για να πάρει την ΕΠΟ στην Ελλάδα ξέρουμε πώς είναι τα πράγματα, να μην τα λέμε και γιατί δεν θέλω και μιλήσεις. Πάντως, πρώτη φορά πήρε την ΕΠΟ έτσι όπως λέτε και ισχυρίζεται ο ΠΑΟ και αδικήθηκε για την ετησία. Δεν την πήρε μόνος του. Να, για πες. Μα πρώτη φορά το λέω. Πες. Όταν την πήρες ήσασταν τα κίμια με τον Τιγρούλη. Πώς το λες. Το Γατούλη. Α, ναι. Με το Γατούλη ήσουν. Φυλάκια, άκου. Δεν τα λες καλά. Όσο ο ΠΑΟ ήταν τρίτο, τέταρτο, πέμπτο. Και ο Αφραγκούζος και ο Γατούλης ήθελαν συμμαγεία με τον ΠΑΟΚ. Μόλις ο ΠΑΟΚ γιγαντώθηκε και πήρε την πρωτιά. Έτσι δεν ρίξατε την κόκκινη παράγκα με τον Γατούλη. Έτσι λοιπόν, μόλις λοιπόν ο ΠΑΟΚ πήρε την πρωτιά, δεν τους αρέσει τους κυρίους. Δεν θέλουν μεταξύ σας. Όταν τα λέγαμε εμείς πριν 5 χρόνια στον Ιβάν Σαββίδη, Ιβάν Σαββίδη κατούρισε τους. Κατούρισε τους, δεν είναι βρισιά. Εντάξει, κάθε μέρα το κάνεις. Τα σκατά ήταν και τα κάτω. Άλλο τώρα το αυτό, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Όταν τους λέγαμε, το λέγαμε λοιπόν τον Ιβάν Σαββίδη, κάποιοι εδώ πέρα, παπαγάλοι, στην πόλη, από άλλους σταθμούς, εντάξει, που βγάζουν εχθρούς του ΠΑΟΚ τέλος πάντων και του Ολυμπιακού, τους δίνουν βήμα, του λέγανε προχώρα στη συμμαχία, καλό είναι. Καλά, γίνονται αυτά τα πράγματα. Καταλαβες. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Με κατάλαβες, Ζάχο. Γιατί άλλη μια φορά δικαιωθήκαμε και σε αυτό. Α, είναι έτσι όπως θα λες, ναι. Το λέγαμε εδώ από ασπρόμενες πτήσεις. Μαζί με τον Γρηγόρη του Άτομο και τον Γιάννη τον Παναγιωτίδη. Αυτοί τώρα που σου πλησιάζουν, που σου κάνουν το καλό, που σου αγκαλιάζουν και σου χτυπούν την πλάτη, θα είναι οι αυριανοί δυνάστες σου. Εδώ είναι η εκπομπή. Σε έχω καταγεγραμμένες. Εύκολη μετεψυχία. Με κατάλαβες. Αρχής γενομένης από την Τεσάρα που έφαγε με τις αγκαλιές. Στον τελικό με τον Αφραγκούζο. Στον τελικό, 4-1. Ναι. Σιγά. Δεν χάσαμε. Σιγά. Και μετά τι γινότανε. Ξεροκατάπιασα μόνο. Μετά τι γινότανε. Τι έγινε μετά. Σου προσκαλούσε να κάνουν συνάντηση, ναι, να μιλήσουν για το τι θα γίνει για το ελληνικό ποδόσφαιρο, να σιάξουν 5-10 και πράγματα. Δεν πήγαιναν. Αυτός ερχόταν από το Ροστόφ, ο Αφραγκούζος από το Κερατσίνη και ο άλλος από την Φιλαδέλφεια. Δεν κοτούσαν να πάνε. Εμείς ούτε ο Φαταούλης πήγαινε. Ο Φαταούλης, ναι. Με κατάλαβες. Λοιπόν, θα πάμε στο τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα πάμε διάλειμμα. Και μετά θα πούμε για το, για τον μπάσκετ του ΠΑΟΚ. Να τις πεις. Για τη συνάντηση που έγινε με τους... Αυτός είναι ο Κατσαρίς, είναι. Ναι. Πώς έγινε έτσι ο Κατσαρίς. Πώς είναι να γίνει, μεγάλος άνθρωπος. Μεγάλος. Πόσο είναι. Ναι. Είναι το ξέρω εγώ το. Κοντά στα 75, δεν είναι. Άλλη εικόνα είχα για τον Κατσαρίς. Θα πεις εδώ, γίναμε εμείς κολόγερ. Δεν θα γίνουν συγκεκριμένοι. Εσύ έγινες κολόγερ. Εσύ τι είσαι. Άντε διάλειμμα. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Ράδιο Μαρμίτα, Τάσος Τρέγια, Ζάχος Ντρούλινγκ, Ιωάννης Ζάτσης στην ηχοληψία και στις μουσικάρες που ακούτε. Έτσι. Για κάνα τεταρτάκι θα είμαστε ακόμα συντροφιά παρέτσα μαζί σας. Μέχρι και τις 10 είπαμε όλες οι εκπομπές.
καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού θα είναι 8 με 10. Μέχρι να ξεκινήσει κάτω το νέο πρόγραμμα. Λοιπόν, ξεκινάει και το παιχνίδι. Τάσο 23, 10, 2, 87 και 3 οκτάρια. Να πούμε 69, 45, 2, 87 και 3 οκτάρια. Ξεκινάει και το παιχνίδι Ολλανδίας Αγγλίας. Καλό παιχνίδι. Ωραίο, έτσι. Ματσάρα, ματσάρα. Να πίνεις και μια μπυρίτσα και να το βλέπεις. Ματσάρα. Θα το δούμε μετά εκεί. Ναι, έτσι, έχουμε και τα κινητά, η τεχνολογία μας βοηθάει. Γότσο. Είναι ο δεύτερος ημιτελικός. Ο νικητής θα παίξει με την Πορτογαλία. Που χθες έκανε χατρίκο ο Ρονάλντο. Λοιπόν, πάμε λίγο στο φίλο. Πάμε στο φίλο, φυσικά. Πάντα προηγούνται οι ακροατές. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Τάσο, κύριε φίλε μου. Καλή. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου, Νικόλα. Μιλάμε για την ομάδα μας, Τάσο μου. Γενικά μιλάμε, ό,τι θες λέμε, Νίκο. Για την ομάδα μας, μιλάμε. Εννοείται. Γενικά. Εννοείται. Μπράβο. Εννοείται. Τι έγινε ο Αρσέγγι του Πάου, Τάσο. Ο αριστεχνης Πάκου τι έγινε εκεί πέρα μας, γιατί γίνεται ανακατοσοβορά. Με τον Μπάνε Πρέλευρη και τον κύριο Καραμάνο. Τι Καραμάνο, τι Μπάνε Πρέλευρη. Αν θυμάσαι πολύ καλά το φαν αυτό των Αθηνών. Ναι. Για θυμίσου τι έγινε εκεί το παιχνίδι που κατέβηκε εδώ και χιλιάδες κόσμο κάτω στο στάδιο Ειρήνη και Φιλίας. Μιλάς πολύ παλιά τώρα. Ναι, από την ώρα αυτός που έγινε Έλληνας, που το κάνανε πέντε μπαγλαμάδες, Έλληνες το κάνανε. Πέντε μπαγλαμάδες. Τον πρόεδρο λες. Είναι ο Νικηφόρος Δημητράκης, είναι ο Νίκος Ευεκριτής και ο Μιλό. Ναι. Με, αν θυμάστε πολύ καλά, εμένα του βάλει μαύρο, κάτι χρήματα σε δραχμές. Που πήγαινε δεξιά και αριστερά. Τέλος πάντων, να έρθουμε λίγο στην ουσία. Όχι, το λέω έτσι. Να ξέρει που βαδίζει που το αυτό το σωματί που λέει αριστέχνης. Καλά τώρα, κάνει εδώ και πόσα χρόνια είναι αυτό, ρε Σινίκο, τώρα το θυμήθηκες. Όχι, δεν είναι τόσα χρόνια. Γιατί άμα πάμε λιγάκι έτσι, θα ξεχάσουμε και τώρα που παίζεται. Ναι. Τώρα τι γίνεται, που δεν υπάρχει φράγκο να πούμε. Μα δεν υπάρχει φράγκο από την ώρα που αυτός ο Ζανάνης Καρταρίς, ο εκμεταγραφέας Παοξής, που κάνει γενική συνέλευση σαν κρυφό σχολείο, που δεν πάει κανείς δεξιά και αριστερά. Δεν πάει δεξιά και αριστερά να κάνει πούμε, μια κομπανία. Νίκο, μπορείς να πας στη γενική συνέλευση να πεις αυτά. Γιατί δεν πας. Να σε πω κάτι. Η γενική συνέλευση που κάνει αυτός ο κύριος, να ξέρει πολύ καλά, μαζεύει όλο το χωριό του. Αχα. Μαζεύει όλο το χωριό του, μαζεύει. Και εκεί γίνει η γενική συνέλευση και ψήφισαν όλοι μαζί το χωριό του. Γιατί όλοι οι μέτοχοι δεν μπορούν να πάνε. Ποια μέτοχοι. Οι μέτοχοι. Οι μέτοχοι, έτσι πάει πάω γρήγορα. Όχι, με το άλλο πάω, καλό αριστεχνη. Μέρα με τη νύχτα είναι αυτό. Έτσι, από την ώρα που μαζεύει το χωριό του όλο μαζί και τα γράφει μέλη σε χρόνο τετσέ και ψηφίζουν όλοι σε χρόνο τετσέ, τι να πάει να κάνει εκεί πέρα, τον Παγραμμά, τον Βλάκα, τι να πάει να κάνει. Στο διατάφτα. Στο διατάφτα θα είναι του χρόνου, θα είναι ο Θεός να βάλει το χέρι του, εκεί που θα πάει, μη για να το όχ, απ' την αλήθεια. Το φοβάμαι εγώ, άμα δεν γίνει... Όχι, μα έτοιμα είναι, θα πάει είτε θέλει το όχι. Είτε σε έρθει ούτε όχι, θα πάει, όχι θα πάει, σίγουρα πηγαίνει, 100% πηγαίνει, θα πάει α2, μπορεί να πάει και τοπικό προτάσμα να πάει. Όχι ρε Νίκο, μην λες τέτοια. Μα τι να λύγει, πότε το κάνουμε ρε Τάσο. Όχι. Δηλαδή δεν έχουμε πέσει που δεν να παίζουμε στο μπάσκετ ρε, που φέραμε ευρωπαϊκό τίτλο ρε Νίκο. Τα ευρωπαϊκά τα παιχνίδια που τα πήρε τα δύο ευρωπαϊκά παιχνίδια, με Λάκη Οικονομίδη και Νίκο Μετριζή, το Φαναχώρ στη Γενέβη. Αυτά να τα πεις κάπου αλλού. Εγώ τα ξέρω πολύ καλά πώς έγινε αυτά τα δύο με αυτά και μπορούμε με το Τσάκη το Μαντά, γιατί ο Τσάκη Μαντά τότε ήταν πούμε, καλαδική του Πασόκ. Έτσι και βόλευε δεξιά και αριστερά, βόλευε. Μην μου πεις για το Λάκη Οικονομίδη, ξέρω, το Λάκη Οικονομίδη. Τώρα τι γίνεται ρε Νίκο στον μπάσκετ, τώρα τι γίνεται, ο Θεός να βάζει το χέρι του, ένα γήπεδο πολύ καλό το κάνανε με ιδόδε και με αίμα οι αδελφοί Ζεζέογλου. Έτσι, αυτομάτως το πούμε τώρα από τους δημιουργείς, θα είναι ένα γήπεδο ερείπιο. Ο Άρης θα σωθεί, ο Άρης θα σωθεί. Ναι, σε πω κάτι, ο Άρης, ποιος Άρης, εμένα δεν με ενδιαφέρει ο Άρης, φίλε μου, εμένα με ενδιαφέρει, εμένα το σωματείο μου. Πώς ενδιαφέρει ο Άρης, εκείνη την εποχή που σε καρπάζωνε ο Άρης όμως, σε διέφερε. Ποιο καρπάζωνε. Εσένα, σε καρπάζωνε, παπ, φαπ, συνέχεια σε καρπαζιά σε εκεί στο μπάσκετ. Να σε πω γιατί. Τι να με πεις. Από την ώρα που με εκβάλλει εμένα με έκανε αυτό. Τζαρετάκος είχε κάνει στο μπάσκετ, τι ψέματα είναι. Βρε, μεγάλα άλματα έκανα εγώ, βρε. Το πήρα το από το μηδέν. Ναι. Εγώ το πήρα από το μηδέν, τους πήρα, ρε. Εγώ τους πήρα από το μηδέν. Βρε, άλλο λέω εγώ, δεν πρέπει να γυρίσει λίγο ο τροχός. Ποιος,
Ο Τροχός από εκείνα τα χρόνια να πάρεις και εσύ κάτι τέλος πάντων. Με ποιον, τι, ποιον, και ποιον ρε. Λέμε, με αυτό λέμε ρε, έχεις καμιά λύση, αυτό λέμε. Ποια λύση, η λύση ποια λύση. Η Μιτσουμπίση, ξέρω εγώ. Ποια λύση, λένε εδώ, λένε αυτός ο κύριος από την... Τα πρώτα, τα βάση της Ρουσίας, κάνει τον Ταλαρά. Έλα, βρήκαν τώρα τον κύριο Καραμάνο, λέει. Ποιο Καραμάνο, τώρα και Μαραμάνο. Αυτή δεν είναι όπως ήταν, ομάδα επιχειρηματιών, λέει, που διαφέρεται για την ΚΑΕΠΑΟ. Αυτό είναι μια φούσκα, ένα τρίκ του Σέρβου. Οι Σέρβοι έτσι να πάει, έτσι κάνουν. Σοβαρά. Οι Σέρβοι έτσι κάνουν. Έχει, λέει, όμιλος εταιριών με κύριο τομέα δραστηριότητας. Κάτσε να ακούσεις, ρε Νίκο. Όπως είναι ο όμιλος, αυτός ο κύριος με ναι, το παπόρι. Να σου πω, ρε Νίκο, όμως τι είναι. Να σου πω λίγο τι είναι. Να ακούσει και ο κόσμος, ρε Νίκο. Όπως με τα μαγιό μου, ρε. Όπως με τα μαγιό μου, ρε. Καλά, ρε Νίκο, δεν σου λέω. Αφού δεν θες να μάθεις, δεν σου λέω. Ποιο δεν θα μάθει την Καραμπάγια, αυτό είναι. Όπως είναι ο δρόσος, ο δρόσος, έτσι είναι για αυτό. Όχο, άμα είναι όπως είναι ο δρόσος, την κάτσαμε. Έτσι είναι, λεγιά. Έγινε, Νικολάκη, να είσαι καλά. Λοιπόν, να πω εγώ λίγο δύο πράγματα, γιατί δεν είπα και παίρνουμε την γραμμή την τελευταία. Μην παίρνει άλλο. Μην παίρνει. Έτσι, έλεγα, λοιπόν. Υπήρξε συνάντηση σήμερα με τον κύριο Καραμάνο, ο οποίος έχει ένα όμιλο εταιριών με κύριο τομέα δραστηριότητα στον κατασκευαστικό και εκπροσωπεί και μία ομάδα επιχειρηματιών που ενδιαφέρονται να εμπλακούν στην ασπρόμαυρη ΚΑΕ. Ο ίδιος έχει ζητήσει άμεση ενημέρωση για το ακριβές ύψος των χρεών, τα οποία θα πάρει από τον Μπάνε Πρέλεβιτς, και το όλο θέμα μετά και τη σημερινή συνάντηση προχωράει ακόμα περισσότερο. Στη σημερινή συνάντηση, η παρουσία του Θανάση Κατσαρή, συζητήθηκε ο τρόπος για να προχωρήσει σε πρώτη φάση και αν όλα πάνε καλά και πίσω ο ανθρώπινος της οικογένειας του ΠΑΟΚ θα ξεκινήσει με διοίκηση πρωτοδικείου. Επίσης, από την πλευρά του κ. Καραμάνου, εκφράστηκε η διάθεση για συνάντηση με τον Ιβάν Σαββίδη, λόγω της γνωστής σχέσης που υπάρχει με την ΚΑΕ τα τελευταία χρόνια. Η υπόθεση τέλος έκανε ένα βήμα ακόμα μπροστά. Και πλέον αναμένονται τα επόμενα βήματα για να φανεί αν θα προχωρήσει η αλλαγή σελίδος στην ΚΑΕ ΠΑΟΚ. Τώρα, αν αυτός ο Καραμάνος και οι επιχειρηματικές δραστηριότητες και εσύ που έχει τέλος πάντων είναι αξιόπιστος, τι επιχειρηματικές δραστηριότητες έχουν εκτός από την κατασκευαστική κτλ., είναι καλός, δεν είναι καλός, θα το δείξει ο χρόνος, αν φυσικά γίνει το deal, έτσι. Τίποτα λιγότερο, τίποτα παραπάνω για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Πάμε στον τελευταίο φίλο για τη σημερινή εκπομπή. Καλησπέρα. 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 Καλά είστε. Μαρίνο. Γεια σου, Μαρίνο. Γεια σας, ρε παιδιά. Κοίταξε τώρα, ακούω αυτά για το μπάσκετ, λυπηρό ενάλλα. Εντάξει, μακάρι να βρεθεί μια λύση. Δηλαδή, τώρα άμα πάει ομάδα στην κάτω κατηγορία, αυτό είναι... Τι να πεις. Τέλος πάντων, μακάρι όλα να πάνε κατευχήν. Είδομαι. Είδομαι και για Άρη και για ΠΑΟΚ. Και ο Άρης ήταν. Ναι. Νομίζω πως θα βρεθεί λύση, Μαρίνο. Ναι. Για να δούμε. Να δούμε ρε παιδιά. Τέλος πάντων, εγώ ήθελα να για το ποδόσφαιρο να πω. Τελικά αυτόν τον Σουάρες τον προχωράει Τάσο η μεταγραφή που χθες το διάβασε. Ναι. Μιλάμε, αυτός είναι παιχταράς, ρε φίλε. Ναι. Μιλάμε, ο Ζάχος δεν το ξέρει. Ο καλύτερος της Πορτογαλίας αμυντικός, διάβασα, παίζει δεξιά, παίζει αριστερά, όπου θες παίζει, είναι παιχταράς, είναι ανεβαίνει η ομάδα πολύ. Τι να σου πω. Και ο Σίλβα, τώρα να δούμε και στην, δεν ξέρω, κάναν επιθετικό, αν μπορέσουμε να πάρουμε, καλά θα είναι. Αλλά και ο Άρης βλέπω προχωράει και εκείνος, σιγά σιγά, χωρίς να ακούγεται. Προσεγμένες κινήσεις. Ναι, τον Ιντέγε, αλλά όλο γύρω από τον Ολυμπιακό, κάτι πρώην του Ολυμπιακού, της Βέλγιας, κάτι περίεργα. Τρία χρόνια πριν έπαιζε στον Ολυμπιακό, τι να κάνω. Ρε Μαρίνο, Ολυμπιακό μας έβαλε και μας κατούρισε. Ναι. Ρε φίλε. Θυμήθηκε τη μητρική του κίνηση, φαίνεται. Δεν ξέρω. Ρε Μαρίνε, ένα λεπτό. Έτσι στον Ολυμπιακό παίζανε οι καλοί παίκτες. Αν παίζανε στον ΠΑΟΚ, δηλαδή ένα λεπτό. Αν έπαιζε πριν τρία χρόνια ένα στον ΠΑΟΚ, έφευγε και μετά από τρία χρόνια τον έπαιρνε ο Άρης, θα μου έλεγες ότι είμαστε του ΠΑΟΚ παράρτημα. Κοίταξε, παρατήρησα. Ότι... Ας πούμε, έλεγες χθες τώρα προχθές για τον Γκάλβο, αυτούς τους τρεις τους τρεις τους Ισπανούς, ναι. Και μετά λέω, για να δω αυτοί τι καριέρα κάναν. Και ο ένας πήγε στον Ολυμπιακό, μετά πήγε στη Βέρεια. Δηλαδή υπάρχει ένα τρίγωνο. Τι να κάνουμε, Ολυμπιακός έχει τα λεφτά. Ένα λεπτό. Δηλαδή πριν έρθει ο Σαββίδης, όταν έφευγε ο καλός ο παίκτης σε σένα και στην Ελλάδα, πού πήγαινε. Ο Γεωργιάδης πού πήγε, δηλαδή στο Γάλλο. Εντάξει, ρε φίλε, αλλά αυτό σε εσά. Ο Μπανιώτης πού πήγε. Ο Αλεξίου. Όχι, ο Αλεξίου ήρθε.
Λίγο παραπάνω γίνεται. Έχω λίγο παραπάνω δεν γίνεται ο Ολυμπιακός. Να μην πούμε τώρα τον Μαυρογεννίδη, τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Κακό ο Αβραάμ Παπαδόπουλο που στον Παναθηναϊκό θέλουμε να το δώσουμε. Να μην πούμε τον Τάτο. Ξέχασε τον Σαραδούκα. Την έκρηξη που γάτσα την ξέχασε. Να μην πούμε του Αραστόπουλου που ήρθαν οι προπονητέ. Έβαλε ο εισαγγελέα. Το μαχαίρι, τη θηλιά στο σκόρδο, τι έκανε ο σκόρδο. Έτσι δεν είπε ο Μπουγάτσα. Του κάρβωσε το αυτό. Τη θηλιά. Έτσι είπε. Δεν είχε άδικο. Εκεί του έδωσε και το νερό. Τον είδε. Φωνάζω εγώ του και οθέτη νερό. Φέρε νερό. Λέει και ο Μπουγάτσα. Φέρε νερό, νερό. Θα πνιγώ. Νερό, νερό. Ζάχου, καλά είπε νερό. Θέλω και εγώ λίγο. Και λέει ο Ζάχο και εμένα δώσε λίγο. Υπάρχει, ωραία. Τι εκπομπάρες ήταν, κύριε Ζεφίλ. Τρομερές, παιδιά, τρομερές. Τι εκπομπάρες. Πάντως, Ζάχο και ο Άρης εξοπλίζεται. Σιγά-σιγά βλέπω. Κάτι κάνει. Κάτι κάνει. Καλά πάει, καλά πάει. Άσο να περάσουν να φέρουν κανένα βαθμό στην Ελλάδα. Να τους είδες. Μπράβο, μπράβο. Να βγαίνει ο πρωταθλητής. Να βγαίνει ο πρωταθλητής απευθείας. Φιλαργιανός ο Τρέγιας, μπράβο του. Κατευθείαν στους ομίλους. Μπράβο, αυτοί είναι τόσο τέτοιοι. Θα κερδίζουν και θα πονάνε, να ξέρεις. Θα σκέφτονται, σου λέει, σε κανένα χρόνο θα τους δώσουμε Champions League απευθείας. Θα τρελαίνονται, θα τους αρρωστήσω φέτος, να ξέρεις. Έγινε Μαρίνο. Παίζει και αυτό, Τάσο, παίζει και αυτό. Άντε να σε καλά, Μαρίνο, πρέπει να κλείσουμε. Να σε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε για την επικοινωνία. Να σε καλά. Και αύριο πάμε μέρα, λίγο τους υποστηρικτές και την Κανά, γιατί άρχισε να γουργουρίζει καλά η κοιλιά μου. Και εγώ πεινάω. Και ο Μπουγάτσας πεινάει. Τα εδέσματα. Έτσι. Από ό,τι έχω μάθει, ο άλλος έχει και την κάρτα μαζί, την πιστωτική. Δεν ξέρω αν λιγωθεί η κάρτα. Εμείς πίνουμε και πολύ, δεν πίνουμε. Και αυτό σωστό. Πορτ και το ψητοπολείο. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις με ντόπια κρατικά και χειροποίητες νοστιμίες να σας τρέχουν τα σάλια. Έχει το πορκίτο. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινός ή κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα, μπέργκερς. Κλαψμένου με πολλές επιλογές για ένα 4 άτομα. Αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Καραολί και Δημητρίου 52 η διεύθυνση και delivery στο 2310-520-555. Κατεβάζοντας την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και παραγγέλλοντας από το κινητό σας, παίρνετε έκπτωση 10%. Να ευχαριστήσουμε επίσης και τη Mazda Αμανατίδης και το εξειδικευμένο συνεργείο Mazda με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Mazda. Το ευχαριστήσουμε που για άλλη μια βραδιά είναι βασικός υποστηρικτής της εκπομπής Radio Marmita. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεσης RX. Αν έχεις Mazda αυτοκίνητο, ο άνθρωπός σου είναι ο Γιάννης Αμανατίδης και το συνεργείο του. Ένα όνομα εγγύησης στο σέρβις με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Mazda Αμανατίδης, το Mazda έχει το μάστορά του. Διεύθυνση Παπάφη 205 και τηλέφωνο 2310-924-931. Αν ψάχνετε ένα πρατήριο υγρό καυσίμων με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει, δώστε λίγο βάση σε αυτό, ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού κάθε μέρα. Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη, Τεχλικίδης Ισαάκ, δίπλα από το γεφυράκι των Μετεώρων. Ενισχυμένο καύσιμο καθημερινά στην τιμή του απλού καθημερινά. Μπορείτε να αλλάζετε τα λάδια σας στο όχημά σας με μεγάλη ποικιλία πολυπαντικά και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτων. Όλα θα τα βρεις στο πρατήριο υγρό καυσίμων Τεχλικίδη Ισάκ, Ανδρέα Παπαδρέου 225, Νεάπολη, γεφυράκι των Μετεώρων. 2310-611-256, τηλέφωνο επικοινωνίας, η δική σας εξυπηρέτηση είναι η δική μας ευχαρίστηση. Και άλλο να βάλει κοντά μας είναι το κομμωτήριο Ανανέωση, εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά ακούσατε, ανδρικό γυναικείο παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ. Ανδρέα Παπαδρέου 225, Νεάπολη, γεφυράκι των Μετεώρων και το κομμωτήριο Ανανέωση, τα χρυσά γεράκια της Ποπάρας, για να σας κάνουν κουκλάκια εσάς, το σύζυγο και τα παιδάκια σας, μόνο με 5 ευρουλάκια έκαστος. Σημειώστε το τηλέφωνο και πάρτε να κλείσετε ραντεβού. 2310-616-999 για να ανανεωθείτε οικονομικά στο κομμωτήριο Ανανέωση. Αύριο ξανά εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα. Μην ξεχνιέστε στις 8, έτσι, όχι στις 10, στις 8 η ώρα το απόγευμα. Τάσος Τρέγιας και Ζάχος Ντούλουν, πρώτο Θεός, θα είναι πίσω από τα μικρόφωνα. Όπως φυσικά, όχι, ο Γιάννης δεν είναι αύριο, νομίζω, έτσι, Παρασκευή. Όχι, ο Καβαδίας. Να τον ευχαριστήσουμε φυσικά τον Γιάννη Ντοζάτση για την πολύτιμη συνεισφορά του στην εκπομπή και σήμερα. Ακολουθούν τα παλικάρια με την εκπομπή Μπαλαντέρ, Νίκος Μοσκοβίτης και Νίκος Παπαδόπουλας. Λίγο αργότερα, ο Γιώργος Αγόρας με την εκπομπή Ζούγκλα. Από Ράδιο Μαρμίτα, Τάσο Τρέγια Ιατρόπουλο,
Ζάχο Γρηγοριάδη, Ντρούλινγκ και Ιωάννη Ζάτσι, να έχετε ένα όμορφο βράδυ Πέμπτης. Πεινάσαμε, Auf Wiedersehen. Καλό βράδυ.